Άρθρα συνεντεύξεις, βίντεο και ηχητικά που δημοσιεύονται στο διαδικτυακό τόπο
Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, πατέρα Νικόλα, καταρχάς. Για μένα είναι χαρά και τιμή να είμαι εδώ κοντά σας. Με τη χάρη του Θεού θα πούμε δύο πραγματάκια για το θέμα αυτό, για τις δυσκολίες της ενηλικίωσης και για το πώς μπορούμε να γίνουμε πιο ενήλικες. Επειδή είναι τεράστιο το θέμα αυτό, καταρχάς θα σας πω ότι θα προσπαθήσω να συμπτύξουμε όσο μπορούμε, έτσι, γιατί δεν έχουμε άπειρο χρόνο, και για να μπορέσω να δώσω χώρο σε εσάς να κάνετε κάποιες ερωτήσεις μετά, διευκρινιστικές, πάνω στα θέματα που θα αναπτύξουμε. Οπότε θα έχετε και εσείς χώρο, όπως θα μου δώσετε και εμένα, αλλά θα ήθελα να έχετε και εσείς χώρο για να πείτε τις ερωτήσεις. Είναι το πιο ενδιαφέρον κομμάτι για έναν ομιλητή, οι ερωτήσεις του κοινού. Οπότε θα χαρώ πολύ να ρωτήσετε, όχι τώρα, θα ρωτήσεις μετά. Δεν σήκω στο χέρι τώρα. Μόλις τελειώσει θα ρωτήσετε, εντάξει. Ωραία. Πολύ ωραία. Το θέμα που με απασχολεί και εμένα προσωπικά, νομίζω απασχολεί και κάθε θεραπευτή, είναι το θέμα της ενηλικίωσης. Γιατί είναι θέμα αυτό? Είναι θέμα γιατί καταρχάς έχω την εντύπωση ότι ένδειξη ψυχικής υγείας είναι το να μπορεί κανείς να ενηλικιώνεται. Δηλαδή, δεν μπορεί ένας άνθρωπος να είναι ψυχικά υγιής χωρίς να ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις της ενηλικότητας ή ενηλικίωσης. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι τα τελευταία 40 με 50 χρόνια, more or less, υπάρχει μία τάση παγκοσμίως στις δυτικές κοινωνίες οι άνθρωποι να μην θέλουν να μεγαλώσουν. Τι σημαίνει πρακτικά αυτό? Σημαίνει ότι οι άνθρωποι τα τελευταία χρόνια και όσο περνάμε από το 2000 και μετά δεν έχουν την ανάγκη, ας πούμε, να δημιουργήσουν μια δέσμευση στη ζωή, να δεσμευτούν. Είναι 20άριδες, 30άριδες, 40άριδες, 50άριδες, ισχύει και για τις κοπέλες βέβαια το ίδιο, και φέρονται σαν έφηβοι, μιλάνε σαν έφηβοι, δεσμεύονται σαν έφηβοι, παρένθεση, δεν δεσμεύονται, φλερτάρουν σαν έφηβοι και γενικά η όλη τους νοοτροπία, από τον ντύσιμο μέχρι τη συμπεριφορά τους, τον τρόπο σκέψης, τους εσωτερικούς διαλόγους, είναι σαν να μην υπάρχει λόγος να μεγαλώσει κανείς. Σαν να ζούμε αυτή τη ζωή δηλαδή, με έναν τρόπο που να παραμείνουμε πάντοτε παιδιά. Ένα παλιό τραγούδι, το ξέρετε πολύ, ο χρόνος ο κλέφτης, να μείνουμε για πάντα παιδιά. Εντάξει, οι παλιοί τα θυμούνται αυτά. Οι νέοι δεν τα ξέρουν. Εγώ είμαι παλιός, από ό,τι φαίνεται. Να μείνουμε για πάντα παιδιά. Και ακούγαμε αυτό το τραγούδι παλιά, εγώ ήμουν μικρούλης τότε. Και το ακούγαμε να μείνω για πάντα παιδιά. Και είχε μια νοσταλγία αυτό το τραγούδι. Ποιος το έλεγε? Ο Δώρος Γεωργιάδης, αν θυμάμαι καλά. Σωστά. Λοιπόν, να μείνουμε για πάντα παιδιά. Και τα ακούει κανείς αυτό και λέει: ναι, ρε παιδί μου, τι ωραία να μείνουμε για πάντα παιδιά. Δεν είναι πολύ ωραίο? Και κάτσε, κύριε ψυχολόγοι, ας πούμε. Οι ψυχολόγοι, οι ψυχοθεραπευτές δεν λένε ότι πρέπει να μείνει κανείς πάντα παιδί? Ανακάλυψε το παιδί μέσα σου, τα ξέρετε αυτό όλα. Τα συνθήματα. Ανακάλυψε το παιδί μέσα σου, να μείνεις για πάντα παιδί, να μην μεγαλώσεις, να έχεις τη ζωτικότητα ενός παιδιού. Αυτά είναι πολύ ωραία. Και εγώ τα δέχομαι. Ψυχολόγος είμαι. Αλλά μια ολόκληρη κοινωνία τα τελευταία 20-25 χρόνια, από τότε ειδικά που εμφανίστηκε το ίντερνετ, ξεκινάμε λίγο πιο νωρίς, από τότε που καταργείται η πατριαρχία. Ζούμε σε μια μεταπατριαρχική κοινωνία, στην οποία τα πράγματα τι κάνουν? Διαλύονται. Οι αξίες τίθενται συνεχώς υπό αμφισβήτηση. Δεν υπάρχουν σταθερά θεμελιακά αξιακά συστήματα στη μετανεωτερική κοινωνία. Αυτό είναι, θα μου πείτε, είναι πρόβλημα. Γιατί να είναι πρόβλημα? Και πιστεύω ότι θέλω, κάνω ό,τι θέλω, είμαι όπως θέλω, ζω όπως θέλω, μιλάω όπως θέλω, φέρομαι όπως θέλω, δεν δεσμεύομαι. Γιατί να είναι πρόβλημα? Είναι πρόβλημα? Θα το απαντήσουμε αυτή την ερώτηση. Είναι πρόβλημα? Είναι πρόβλημα. Για να δούμε λοιπόν τώρα
ποιοι είναι οι παράγοντες που δυσκολεύουν τη διαδικασία της ενηλικίωσης? Όταν λέμε για ενηλικίωση, μιλάμε περισσότερο όχι για μια βιολογική συνθήκη, για μια ψυχική συνθήκη. Είναι μια ψυχοπνευματική συνθήκη ενηλικίωση. Δεν είναι βιολογική. Προσέξτε, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Βιολογικά, ο έφηβος τελειώνει γύρω στα 19 με 20, τελειώνει η εφηβεία και καλείται να μπει στην ενηλικίωση. Ισχύει αυτό? Όχι, δεν ισχύει στις δυτικές κοινωνίες. Αμερική και Ευρώπη δεν ισχύει. Γιατί τι ισχύει? Ισχύει ότι τα πανεπιστήμια σε συντριπτικό βαθμό παίζουν το ρόλο της δεξαμενής στην οποία παρατείνεται η εφηβεία μέχρι τα 45. Δηλαδή, η εφηβεία κανονικά, βιολογικά και ψυχικά θα έπρεπε να είναι ανάμεσα στα 12 και στα 18, 19 μάξιμου. Συμβαίνει αυτό, δεν συμβαίνει αυτό. Γιατί παρατείνεται, μπαίνει στο πανεπιστήμιο το παιδί, να περάσει στο πανεπιστήμιο. Ή κάνει κάτι άλλο. Μπαίνει σε ένα χώρο δηλαδή ότι να μάθει, να πάρει πτυχία, να πάρει μεταπτυχιακά, να πάρει το ένα, να πάρει το άλλο. Καλά όλα αυτά, πολύ ωραία. Τι γίνεται όμως? Παρατείνεται το περιθώριο το χρονικό ώστε να μπει σε παραγωγικές διαδικασίες. Αυτό το θεωρούμε καλό, το θεωρούμε θεμιτό. Είναι καλό, είναι θεμιτό. Όμως ψυχικά επηρεάζει τον άνθρωπο αυτό? Ναι, τον επηρεάζει. Πώς τον επηρεάζει? Για να ενηλικιωθεί κανείς, δηλαδή τι σημαίνει ενηλικίωση? Σημαίνει να αναλάβει την ευθύνη του εαυτού του και την ευθύνη άλλων. Αυτό είναι ενηλικίωση. Για να αρχίσει να ενηλικιώνεται κανείς, θα πρέπει τι? Να αρχίσει να φροντίζει τον εαυτό του. Όχι να φροντίζει τον εαυτό του δεν σημαίνει να βγάζει λεφτά, να ζει ο ίδιος. Να μπορεί να φροντίζει ψυχικά τον εαυτό του, να το φροντίζει βιολογικά, πρακτικά και να φτάσει σε ένα σημείο να αισθανθεί μια τέτοια επάρκεια που να πει δεν μου φτάνει αυτό. Και τι θα ήθελες περισσότερο? Θέλω να φροντίζω και άλλους. Α, μάλιστα. Και τι θα γίνει? Θα παντρευτούμε. Θα παντρευτώ, μια καλή κοπέλα, με ένα καλό αγόρι. Γιατί έχω αποθέματα ψυχοπνευματικής αυτάρκειας και θέλω να τα δώσω. Κανονικά έτσι θα έπρεπε να είναι. Είναι έτσι? Όχι. Γιατί λοιπόν, ποια είναι τα προβλήματα και γιατί οι άνθρωποι σήμερα αρνούνται να μεγαλώσουν? Κοιτάξτε, είναι πολύ σύνθετο το θέμα, δεν είναι καθόλου απλό. Ένας λόγος είναι αυτός που είπαμε, ότι ζούμε σε μια κοινωνία η οποία παρατείνει την ενηλικίωση όσο γίνεται πιο μακριά. Όσο γίνεται πιο μακριά. Μέχρι δηλαδή στα 40-45 έχουμε καιρό να αποφασίσουμε. Ναι, αλλά η ζωή τελειώνει στα 80-90, ρε φίλε, ας πούμε. Αν στα 45 εσύ αποφασίσεις, έχεις το χρόνο. Δεν τον έχω. Βλέπετε, οι γυναίκες όλο και περισσότερο όσο περνάει ο καιρός, γεννάνε στα 40-45 μέχρι και 50. Είναι φυσιολογικό αυτό? Τι θα πει φυσιολογικό? Οι ψυχολόγοι διαμαρτύρονται. Λένε ότι δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα φυσιολογικά. Λένε ότι φυσιολογικό είναι αυτό που κοινωνικά καθορισμένο, λένε οι ψυχολόγοι. Οι γιατροί λένε τελείωνε, ο χρόνος δεν είναι υπέρ σου, προχώρα, κάνε παιδάκια, γιατί δεν μπορείς, ας πούμε. Εμένα έρχονται κάποιες πελάτες, ας πούμε, θεραπευόμενες και μου λέγανε τι να κάνουν, είναι της μόδας η ψήξη οαρίων. Να καταψύξω τα ωράρια, αν βρεθεί μετά άντρας κλπ. Όταν είμαι εγώ 35-40 κλπ. Να κάνουμε το παιδάκι. Ναι, βρε παιδάκι μου, αλλά σε έχει φάει η αγωνία να κάνεις παιδί, είσαι έτοιμη να κάνεις παιδί, θέλεις να κάνεις παιδί ή το κάνεις το παιδί για στερεοτυπικούς λόγους? Δηλαδή, γιατί πρέπει να κάνουμε παιδιά, ρε παιδί μου, για να ολοκληρωθώ ως γυναίκα. Πολλά τα ερωτήματα. Χαοτικό το θέμα. Λοιπόν, ένας βασικός λόγος που δεν θα τον αναπτύξω σήμερα, αλλά είναι πολύ σημαντικός, που οι άνθρωποι δυσκολεύονται να προχωρήσουν στη ζωή τους, είναι το πρώιμο αναπτυξιακό τραύμα. Έχω μιλήσει σε προηγούμενη ομιλία, θα αναρτηθεί σε λίγο στο διαδίκτυο, σε λίγες μέρες. Το πρώιμο αναπτυξιακό τραύμα είναι, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ο άνθρωπος όταν γεννιέται, συνάπτει σχέση με τη μητέρα του. Η βασική μητρική σχέση είναι καθοριστική για αυτό που ονομάζουμε εμείς νευροψυχολογική, νευροβιολογική ρύθμιση του αυτόνομου νευρικού συστήματος. Δηλαδή, πιο απλά, όταν η μαμά είναι διαθέσιμη ψυχικά, γιατί και εκείνη είχε μια μάνα διαθέσιμη ψυχικά, έναν πατέρα διαθέσιμο ψυχικά, τι κάνει? Έχει απόθεμα ψυχοσωματικής ενέργειας να δώσει στο παιδί της. Δηλαδή, τα μπαγκάζια της είναι γεμάτα με αγάπη και μπορεί να δώσει. Υγιής αγάπη, όχι
συνεξαρτητική αγάπη, γιατί είναι μια άρρωστη αγάπη αυτή. Θέλει να δώσει και μπορεί να δώσει. Δηλαδή, μια ρυθμισμένη ψυχοβιολογικά μητέρα μπορεί να δώσει στο παιδάκι αυτό που έχει το παιδάκι ανάγκη για να ρυθμιστεί το ίδιο βιοψυχολογικά. Και το δίνει αυτό το πράγμα. Και το παιδάκι, τι γίνεται, το αυτόνομο και το αυτόνομο νευρικό του σύστημα, με συμπαθητικό παρασυμπαθητικό, συντονίζονται με τέτοιο τρόπο, ώστε να αισθάνεται βιολογικά και ψυχικά μια εύρυθμη συνθήκη. Δηλαδή να αισθάνεται ότι πατάει στα πόδια του, ότι είναι γερό, ότι μπορεί να αντιμετωπίσει, ότι έχει ψυχική ανθεκτικότητα, ότι μπορεί δηλαδή να αντιμετωπίσει τις δυσκολίες της ζωής, που θα έρθουν σε λίγο, τις ματαιώσεις, με έναν τρόπο πιο υγιή, πιο δυνατό. Να αισθάνεται δυνατό το ίδιο το παιδί. Εδώ βέβαια με αυτό που σας λέω κάτι πολύ σημαντικό, αν δεν το καταλάβατε, ότι ο άνθρωπος είναι ψυχοβιολογικό. Δεν είναι ούτε ψυχικό ούτε βιολογικό μόνο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι για να είμαι καλά πρέπει σώμα και ψυχή, που είναι πακέτο, να είναι καλά. Δηλαδή, αν εγώ δεν είμαι καλά, το νευρικό μου σύστημα είναι ταραγμένο, μιλάω για ένα παιδάκι τώρα 0 χρονών έως 2, αυτό το παιδάκι έχει συμπτώματα μετά. Στην πορεία, καθώς μεγαλώνει, μπορεί να έχει κατάθλιψη, εθισμούς, γενικευμένο άγχος, φοβίες, κρίσεις πανικού. Αυτά τα συμπτώματα λέγονται επιβιωτικά πρότυπα προσαρμογής. Προσπαθεί κάποιος να αυτορυθμιστεί, αυξάνοντας την ένταση του ραδιοφώνου. Παίζει δηλαδή με το σύστημα, με αποτέλεσμα όμως να είναι δυσρυθμισμένο. Κάνει ακραία πράγματα, καταφεύγει σε ακραίες κινήσεις. Δεν ξέρει τι του φταίει, δεν ξέρει ότι η μάνα του δεν ήταν αρκετά εκεί, ούτε ο πατέρας του δεν ξέρει, και εμφανίζει συμπτώματα στην προσπάθεια να αυτορυθμιστεί. Ίσως κάποια στιγμή καταφύγει σε ψυχοθεραπεία και εκεί θα μάθει τι συνέβη. Οπότε ένα πολύ βασικό πρόβλημα που οι άνθρωποι δεν έχουν το δυναμικό να αναπτυχθούν και να οριμάσουν είναι το πρώιμο αναπτυξιακό τραύμα. Ένας άλλος λόγος που δυσκολευόμαστε όλοι να οριμάσουμε σε αυτή την εποχή είναι ότι επειδή ζούμε μια μεταπατριαρχική περίοδο, στην οποία οι αξίες κλειδονίστηκαν, οι ταχύτητες αυξήθηκαν, η κατανάλωση θεσμοθετήθηκε σαν κανόνας επιβίωσης και ευεξίας, θεωρούμε ότι είναι αυτονόητο, ότι το σημαντικό είναι το επίγον. Είναι το επίγον το σημαντικό? Επίγον είναι να πετύχω. Επίγον είναι καλή ώρα, ας πούμε, να έχω τηλεθέαση. Επίγον είναι τα likes. Επίγον είναι να με θέλουν πολλές γυναίκες. Επίγον είναι να με θέλουν όλοι οι άντρες. Επίγον είναι να με αγαπάει η μητέρα μου περισσότερο εμένα από τα αδέρφια μου. Είναι επίγον εγώ να αγαπώ πια. Είναι επίγον? Όχι, δεν είναι επίγον. Μπορούμε να περιμένουμε. Δεν είναι επίγον. Κοιτάξτε, η εποχή μας είναι ναρκισσιστική. Γιατί έχει δώσει έμφαση κυρίως ότι επίγον είναι να καταλαβαίνω πώς οι άλλοι επηρεάζουν τα δικά μου συναισθήματα. Επίγον είναι να κρίνω εγώ τους άλλους αν είναι κατάλληλοι για μένα με βάση το αν με αγαπάνε ή όχι. Θα μου πείτε γιατί? Το μωρό και το παιδάκι έτσι δεν είναι? Είναι επίγον να το αγαπήσει η μητέρα του. Πολύ σωστά τα λέτε, έτσι είναι. Είναι επίγον, δηλαδή δεν μπορεί να ζήσει. Αυτό λέγαμε πριν. Ότι ένα παιδί για να μεγαλώσει και να αναπτυχθεί θέλει να το αγαπάει η μάνα του. Δηλαδή τι σημαίνει να το αγαπάει? Να είναι ίδια ψυχοβιολογικά ρυθμισμένη, να είναι στα σύγκαλά της, και ο πατέρας βέβαια στην πορεία, να είναι στα σύγκαλά του, είναι αυτονόητο καθόλου. Θα σας το πω μετά. Λοιπόν, και δεύτερον, να αισθάνεται και το παιδί μια επάρκεια, ώστε να έχει την ψυχική ανθεκτικότητα. Είναι αυτονόητα, δεν είναι αυτονόητα αυτά. Τι γίνεται τώρα? Το πρόβλημα είναι ότι αν κανείς από μικρός δεν πάρει αγάπη, δηλαδή δεν πάρει αυτή την ψυχοβιολογική συνθήκη, δεν μπορεί να οριμάσει μετά.
Γιατί κολλάει στην παιδικότητα. Η παιδικότητα, ο πρωτογενής ναρκισσισμός αποκτάει δευτερογενή χαρακτηριστικά. Γίνεται πλέον το ζήτημα της ζωής του. Να παραμείνω πάντα παιδί. Τι σημαίνει να παραμείνω πάντα παιδί? Όπως το εννοεί ο ναρκισσιστής. Σημαίνει ότι εγώ δεν θα μεγαλώσω ποτέ. Δηλαδή, θα κρέμομαι από το βυζί της μάνας μου μόνιμα και θα προβάλλω αυτό το αίτημα σε όλους τους άλλους ανθρώπους. Αυτό σημαίνει. Η μάνα μου μας τελείωσε. Τώρα δεν μπορεί να γίνω παιδί να γυρίσω στη μάνα μου το βυζί. Η μάνα μου τελείωσε μεγάλος κλπ. Εγώ μεγάλος κλπ. Τι μπορώ να κάνω όμως? Μπορώ να ψάχνω να βρω τα βυζιά των άλλων, δηλαδή όπως λέει ο Winnicott, να γίνουν, όπως λέει η ψυχανάλυση, να γίνουν όλοι πιθανοί μαστοί, είτε είναι άντρες είτε γυναίκες, και να τους ξεζουμίζω εγώ. Όπως κάνει ο βρέφος. Δεν ήταν η μάνα μου ένας καλός μαστός. Ατύχησα, μάλιστα. Τι θα κάνω? Θα ξεζουμίσω τον κόσμο, τον κοσμάκι, όλων. Δεν θα αφήσω βυζί για βυζί. Συμβολικά μιλάω, έτσι. Και κυριολεκτικά, αλλά μιλάω και συμβολικά κυρίως. Δεν θα αφήσω τίποτα. Μαστό για μαστό. Και πώς θα το κάνεις, αδερφέ μου, αυτό? Θα το κάνω με πολλούς τρόπους. Μην ανησυχείς, κύριε Βασιλιάδη, έχω τους τρόπους μου. Δηλαδή, ποιοι είναι οι τρόποι σου? Οι τρόποι μου είναι οι εξής. Πρώτα απ' όλα, θα γίνω σπουδαίος. Θα παίρνω likes, και συμβολικά και πραγματικά likes. Παντού. Θα γίνω το επίκεντρο της παρέας. Όταν είμαι έφηβος, θα σπάω όλα. Θα γίνω κάποιος που θα αξίζει την προσοχή των άλλων. Με αρνητικό τρόπο ή με θετικό τρόπο. Θα ζω στη διάνοιά μου, διανοητικοποίηση. Θα ζω στη διάνοιά μου. Έτσι θα αποφεύγω να έρθω σε επαφή με τα τρομακτικά συναισθήματα ευαλωτότητας που έχω επειδή δεν αγαπήθηκα. Θα ζω λοιπόν στη διάνοιά μου, θα συμμορφώνω με τις απαιτήσεις του κοινωνικού περιβάλλοντος, δηλαδή με τις μάνας μου, τον πατέρα μου ή με όσους συμβολίζουν την πατέρα και τον πατέρα και τη μάνα μου. Δηλαδή θα είμαι καλό παιδί, θα είμαι επιθυμητός, θα κάνω τα πάντα για να γίνω επιθυμητός. Αν δεν τα καταφέρω, θα πάρω και ναρκωτικά. Έχω και ναρκωτικά σπίτι, ξέρετε, πολλά. Έχω 3 κινητά. Έχω τελευταίες τεχνολογίες κινητά και εξοδεύω και 5 με 7 ώρες τη μέρα στο κινητό. Δεν είναι ναρκωτικό αυτό? Δεν έχει καταγραφεί ως ναρκωτικό ακόμα. Για μένα είναι ναρκωτικό. Όλοι το παίρνουμε. Είναι σχεδόν δωρεάν, τζάμπα και μάλιστα και νόμιμο ναρκωτικό. Όλοι το έχουμε σπίτι μας. Οπότε, και υπάρχει και ένα άλλο όφελος, ότι όσο δεν μεγαλώνω, όσο παραμένω έφηβος ή ένα παιδί θυματοποιημένο, τόσο περισσότερο θα έχω άλοθη για να μην μεγαλώσω. Εμένα δεν μου φέρθηκε καλά η μάνα μου, ξέρετε. Έχω πληγωμένα παιδικά χρόνια. Η μάνα μου φταίει που εγώ τώρα δεν τα έχω καταφέρει στη ζωή μου. Που οικονομικά δεν τα καταφέρνω. Που δεν έχω στεριώσει μια σχέση με μια γυναίκα. Δεν έχω στεριώσει. Όλες οι γυναίκες είναι τσούλες εξάλλου. Το έχουμε μάθει αυτό. Έτσι δεν είναι? Όλοι οι άντρες, με μια θεραπευόμενη μου παλιότερα, τους πάτησε το τρένο. Δεν υπάρχουν άντρες. Λέει, ρε Γρηγόρη, τι θα γίνει, λέει. Όλοι οι άντρες, δεν υπάρχουν άντρες πια. Δεν με φλερτάρουν οι άντρες, δεν με θέλουν οι άντρες. Βγαίνουμε κοριτσοπαρέες, ας πούμε, και δεν πέφτει καμάκι, τελειώσαν όλα, τελειώσαν όλα αυτά. Αφού υπάρχουν Tinder και υπάρχουν και τέτοια, δεν υπάρχει λόγος να... Το διαζώσεις καταργήθηκε. Δεν φλερτάρουν οι άνθρωποι. Είναι δείγμα ενηλικίωσης? Όχι, δείγμα ανεραστίας είναι το να μην φλερτάρεις. Οπότε τι γίνεται? Συνεχώς λοιπόν, εγώ τώρα... υπάρχει και η ψυχολογία, πάρα πολλοί ψυχολόγοι, τα περασμένα χρόνια στην Αμερική κυρίως, πρότειναν στους ανθρώπους τι να κάνουν, να νταντεύουν το εσωτερικό τους παιδί. Δηλαδή, ήταν μια εποχή από το 60, 70, 80, στην οποία, ας πούμε, ανακαλύφθηκε πια ότι το παν είναι το εσωτερικό παιδί και πώς θα τρέψει το εσωτερικό μου παιδί και λέγανε οι ψυχολόγοι ότι όχι. Αν σε στεναχωρεί ένας γάμος, θα χωρίσεις.
Αν σε στεναχωρεί μια σχέση, θα φύγεις. Αν ο φίλος σου δεν σου κάνει τα χατήρια, δεν είναι καλός φίλος, να βρεις άλλον. Ο πατέρας σου δεν είναι όπως ήθελες, θα τον χτυπήσεις, θα τον διώξεις, θα φερθείς άσχημα, δεν πειράζει, έχεις δικαίωμα. Αυτή η νοοτροπία καλλιεργείται όλο και περισσότερο σήμερα. Έχεις δικαίωμα. Ο δικαιωματισμός τι είναι στην πραγματικότητα, πού πατάει? Πατάει πάνω σε αυτή την γλιώδη, ναρκισσιστική, σχεδόν αυτοερωτική τάση όλων των ανθρώπων, όχι μόνο των νέων παιδιών, όλων, ημών, να απαλλαγούμε από το άχθος της ευθύνης. Προσέξτε, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ακόμα και το κινητό, το αθώο ναρκωτικό αυτό που όλοι το έχουμε στην τσέπη μας, το ίδιο κάνει. Θέλετε να σας πω πώς το κάνει? Πολύ απλά. Reels, χιλιάδες. Ατελείωτα. Ώρες ατελείωτες. Βίντεο ατελείωτα. Ειδήσεις ατελείωτες. Εικόνες και βίντεο συνέχεια. Τρέχουν. Ξέρεις κάτι, έχω κάτι να κάνω τώρα, δεν χρειάζεται να ασχοληθώ με τη ζωή μου. Μα είναι πολύ ελκυστικά όλα αυτά, γιατί δεν τα αφήσω, αφού τα έχω σπίτι. Δεν θα ασχοληθώ με τη ζωή μου. Έχεις, Γρηγόρη, εσωτερική ζωή? Τι είναι αυτό, τρώγεται? Τι σημαίνει εσωτερική ζωή? Ψυχική ζωή, παιδί μου, έχεις? Δεν, έκανα κάποτε ψυχοθεραπεία. Βρε, δεν σε ρώτησα αν κάνεις ψυχοθεραπεία. Σε ρώτησα αν έχεις εσωτερική ζωή. Δεν καταλαβαίνει ο κόσμος. Του λέω εσωτερική ζωή τι είναι, δεν καταλαβαίνει. Εσωτερική ζωή είναι να ασχοληθείς σοβαρά με τον εαυτό σου. Δηλαδή, ναι, έχουν δίκιο οι ψυχολόγοι. Να κάνεις αρχικά pampering σε αυτό το εσωτερικό παιδί, όπως λέγεται το reparenting, ας πούμε. Να γίνεις ένας καλός γονέας του εαυτού σου. Θα στο μάθει η ψυχοθεραπεία αυτό. Πολύ σωστά. Η ψυχοθεραπεία θα σου μάθει από την αρχή, εσύ που δεν είχες ικανοποιητικούς γονείς, που σε πλήγωσαν, που έχεις τραύματα. Θα σου μάθει μέσα σε μια καλή μεσοπρόθεσμη ψυχοθεραπεία, θα μάθεις να γίνεις ένας καλός γονιός για το παιδί σου. Ποιο παιδί? Το εσωτερικό παιδί. Τι είναι το εσωτερικό παιδί? Είναι μια εσωτερική φιγούρα που όλοι έχουμε μέσα μας. Σε άλλους είναι περισσότερο γεροδεμένο και ευτραφές, σε άλλους είναι τροφικό. Σε άλλους είναι κακοποιημένο, σε άλλους είναι παραμελημένο. Αυτό είναι το εσωτερικό παιδί. Και ναι, έχουν δίκιο οι ψυχολόγοι, πάρα πολύ σωστά. Αυτό το παιδί πρέπει να το φροντίσει κάποιος. Η μάνα σου αλλού για αλλού, δεν το φρόντισε. Τι να φροντίσει, δεν ξέρω πάντα 4. Κακοποιημένη και γίνει από τη μάνα της, τον πατέρα της, χαμός. Ο πατέρας σου άφαντος. Είτε χώρισε, είτε έφυγε, είτε ήταν παρόν στο σπίτι, ήταν σαν να μην ήταν, ποτέ δεν μου μίλησε. Αυτό δεν μου λένε συνέχεια στην ψυχοθεραπεία. Όλα αυτά μου λένε συνέχεια. Σου μίλησε ο πατέρα, ήταν, έμπαινε, έβγαινε κλπ. Ο άλλος έβγαινε στη Γερμανία, τα άφησε στη γιαγιά και στον παππού, και ο παππούς και η γιαγιά κάνουν ό,τι μπορούσαν οι άνθρωποι. Είχαν αγάπη, αλλά ήταν παππούς και η γιαγιά, δεν ήταν οι γονείς. Πολύ μεγάλες πληγές. Πληγές, βαθιές. Μπορώ να φέρω τον πατέρα μου πίσω, τη μάνα μου πίσω? Όχι, δεν μπορείς. Όχι. Μέσα στην ψυχοθεραπεία θα βοηθηθείς όμως να συνέρθεις με το να αποκτήσεις σχέση με αυτό το παιδί που λέγεται εσωτερικό παιδί και όχι να τον ταντέψεις, ναι, να μάθεις να του μιλάς με έναν τρόπο αγαπητικό. Δεν ξέρετε πώς, ότι κάθε μέρα, 1000 φορές τη μέρα, εσείς που είστε εδώ, μιλάτε σε αυτό το παιδί. Κάθε μέρα. Παρατηρήστε τους εσωτερικούς σας διαλόγους. Κάθε μέρα, 1000 φορές, μέσα στη μέρα, μιλάτε. Σε ποιον μιλάτε? Σε ποιον? Σας είπε κάποιος κάτι και πληγωθήκατε και λέτε τώρα είμαι στεναχωρημένος, στεναχωρημένη. Ποιος είναι στεναχωρημένος? Ποιος? Μέσα σας. Το παιδί. Εκείνος πέτυχε, εγώ δεν πέτυχα. Εκείνος παντρεύτηκε εκείνη, εγώ δεν. Μπαίνει σε σύγκριση. Ποιος μπαίνει σε σύγκριση? Το παιδί. Φοβάμαι πολύ να πάρω ένα τηλέφωνο. Δεν ξέρω να παίρνω τηλέφωνα. Είσαι 28 χρονών. Ποιος φοβάται? Το παιδί. Είναι δυνατόν να φοβάται να είσαι 28 να πάρει τηλέφωνο? Ποιος φοβάται? Το παιδί. Δεν μπορώ να σταθώ σε μια σχέση. Φοβάμαι τις γυναίκες. Δεν ξέρω, οι γυναίκες νομίζουν κακές. Θα με βλάψουνε. Ναι, σε έβλαψε η μάνα σου. Δεν εμπιστεύομαι τις σχέσεις. Ποιος δεν εμπιστεύεται? Το παιδί.
ποιος θα ανακάμψει αυτό το παιδί, ποιος θα του φερθεί καλά, ποιος θα του μιλήσει? Εσύ. Ποιος εσύ? Εσύ που έχεις ανάγκη να αποστασιοποιηθείς από αυτό το παιδί και να πάρεις θέση γονεϊκή. Αυτό είναι μια σχέση που πρέπει να δομηθεί από την αρχή. Αυτό σημαίνει εσωτερική ζωή καταρχάς. Εσωτερική ζωή λοιπόν σημαίνει κάθε φορά που μιλάς μέσα σου και ακούγονται διάφορες φωνές, να ξέρεις ποιος λέει τι σε ποιον. Αυτό είναι εσωτερική ζωή. Ποιος λέει τι σε ποιον. Λέω εγώ στους θεραπευόμενους, θες να αποκτήσεις εσωτερική ζωή? Παίρνεις το ημερολόγιο και γράφεις εσωτερικούς διαλόγους. Τώρα δεν πρέπει να το κάνω αυτό. Μα γιατί δεν πρέπει να το κάνεις αυτό? Δεν πρέπει να κάνω αυτό γιατί αν θα σκεφτεί έτσι η Μαρία. Και τι έγινε να σκεφτεί έτσι η Μαρία? Αν σκεφτεί έτσι η Μαρία, εγώ θα σημαίνει ότι δεν είμαι σημαντικός για αυτή. Και μετά δεν θα με παίρνει τηλέφωνο. Και τι σε νοιάζει? Ναι, εγώ θέλω να είμαι σημαντικός. Γράφεις. Δεν είσαι τρελός. Αυτά συμβαίνουν εδώ μέσα, ούτως ή άλλως. Βάλτε στο χαρτί να δεις ποιος μιλάει σε ποιον. Δεν είναι φυσιολογικό να μιλάμε στον εαυτό μας. Όλοι μιλάμε. Εκατοντάδες φορές τη μέρα. Το αφύσικο είναι να μην ξέρουμε τι μας γίνεται, ποιος μιλάει σε τι. Αυτό είναι αφύσικο. Το να μην ξέρουμε τι μας συμβαίνει είναι αφύσικο. Δεν είσαι τρελός που μιλάς στον εαυτό σου. Οπότε, ναι, χρειάζεται να γίνει αυτό το reparenting, δηλαδή να υπάρξει μια γονεϊκότητα απ' την καλή. Να αναπτύξεις, να γίνεις γονιός του εαυτού σου. Ναι, χρειάζεται αυτό. Πολύ σωστά. Γιατί χρειάζεται, κύριε Βασιλιάδη, αυτό? Χρειάζεται για να το αφήσεις το παιδί. Κάποια στιγμή χρειάζεται να μεγαλώσεις, το ξέρεις. Γιατί η ζωή κρατάει 80-100 χρόνια, παρακρατήσει και 70-60. Ποιος το ξέρει? Και γιατί εγώ τι χρειάζεται να κάνω αυτά τα χρόνια? Έλαντε, ποιος είναι ο προορισμός σου? Τι λέτε τώρα, εσείς είστε και θρήσκος άνθρωπος τώρα, μην μιλάτε για προορισμούς και αηδίες τώρα. Σκοπός είναι να τη βρούμε σήμερα εμείς. Να περάσουμε ωραία, να έχουμε και μερικές επιτυχίες, να τονωθεί το εγώ μας. Αυτά δεν είναι σκοπή, αυτός ο σκοπός. Αν το κάνεις αυτό, γιατί εσύ το κάνεις συνέχεια αυτό και βλέπεις ότι τρως συνέχεια σφαλιάρα. Δηλαδή συνέχεια αυτό κάνεις, είσαι ευτυχισμένος, είσαι χαρούμενος. Δεν βλέπεις πως είναι η ζωή σου καθημερινά. Έχεις κάποια καλή σχέση με τον εαυτό σου επειδή προσπαθείς να πετύχεις χωρίς προορισμούς. Δεν έχεις δει ότι τα βράδια δεν κοιμάσαι, έχεις ανάγκη να πιεις ένα ποτήρι κρασί πάντοτε, τσιγαράκια, κινητά. Γιατί άμα είσαι χαρούμενος, γιατί δεν τα κάνεις όλα αυτά? Δεν έχεις προορισμό. Ξέρετε, άλλο νόημα, άλλο προορισμός. Ο προορισμός είναι ο άνθρωπος εκεί που ξέρει ότι θα πάει. Αν εμείς πιστεύουμε ότι είμαστε θνητοί, θα δεχτώ έναν έφηβο που θα μου πει: γιατί να ζω, ρε φίλε, γιατί να ζω? Θα πεθάνω σε λίγο. Είμαι 16, θα πεθάνω στα 80. Γιατί να ζω? Να κάνω τι, αφού θα πεθάνω? Γιατί να ζω? Πολύ θα ήθελα να το ακούσω αυτό, να μου το πει ένας έφηβος. Πάρα πολύ, να μου το πει. Θα έχει δίκιο. Απόλυτο δίκιο. Γιατί να ζεις, αφού θα πεθάνεις? Εδώ μπαίνει η αίσθηση του προορισμού τώρα. Η έννοια. Θα πεθάνεις. Αν δεν υπάρχει Χριστός, αν δεν σε έχει επισκεφτεί ο Χριστός, θα πεθάνεις βέβαια. Αυτό πιστεύεις, θα πεθάνεις. Αν όμως έχεις μια έστω και αμυδρή πρόγευση της αιωνιότητας, αμυδρότατη, μπορείς να πιστέψεις ότι θα πεθάνεις? Έστω μία φορά στη ζωή σου, αν έχεις μια συνάντηση, μία φορά μόνο, ξέρεις ότι εδώ αυτή η ζωή είναι κάτι λίγο, κάτι πολύ περιτμημένο, κομματιασμένο και πρέπει να υπάρχει κάτι άλλο. Εκεί αρχίζει να γεννιέται το ερώτημα του προορισμού. Γιατί προορίζουμε ακριβώς? Εκεί λοιπόν, αν μπλεχτείς αυτό το ερώτημα, θα βρεις κάποιον ιερέα, κάποιον άνθρωπο που σου ταιριάζει, θα καταλάβεις τι σημαίνει εξομολόγηση. Θα δεις λοιπόν ότι υπάρχει λόγος που ζει κανείς και ο λόγος είναι ο προορισμός του, ο προορισμός σου. Τώρα, αν βρεις τον προορισμό σου, μετά πάμε στο νόημα. Κάθε κίνηση της ημέρας σου, κάθε σκέψη σου, κάθε λογισμός, κάθε πράξη σου έχει νόημα. Γιατί τίνει προς τον προορισμό. Γιατί όλα περνάνε από το φίλτρο της αξιολόγησης ενός κριτηρίου που ορίζεται με βάση το ποιος είναι ο προορισμός σου.
Γι' αυτό έχει νόημα να παρακολουθείς τον εαυτό σου. Να είσαι ασκητικός. Ή να μην είσαι ασκητικός, αλλά να περιτέμνεις το εγώ σου. Πώς να το περιτέμνεις? Το περιορίζεις. Λέει, τώρα κάνουμε λίγο νηστεία. Όσοι μπορούν να κάνουν νηστεία, όσοι λάδι, ξελάδι κλπ. Γιατί κάνεις νηστεία, αδερφέ μου? Για ποιο λόγο? Γιατί δεν τρως λάδι? Γιατί τρως λάδι αλλά δεν τρως κρέας? Για ποιο λόγο? Γιατί έχει νόημα. Και ποιο είναι το νόημα? Το νόημα είναι ότι ξέρω ότι όταν κάνω μόνο αυτό που θέλω, δεν υπηρετώ τον προορισμό μου. Ζω μια ανοηματοδότητη ζωή. Αν περιστέλω τις ορέξεις μου, τι γίνεται? Ξαφνικά νιώθω μια γαλήνη, μια ηρεμία. Δηλαδή μεγαλώνω, οριμάζω. Και εδώ ερχόμαστε στο βασικό θέμα. Για να οριμάσεις, πρέπει να βρεις προορισμό, νοηματοδότηση του βίου, αυτοπαρατήρηση, εσωτερική παρατήρηση, εντοπισμό των εσωτερικών σου διαλόγων και να μπαίνεις στη διαδικασία της αυτοπειθαρχίας. Η αυτοπειθαρχία είναι νοηματοδότηση του βίου. Για παράδειγμα, η Ορθόδοξη Εκκλησία, το ξέρετε όλοι, έχει πολλούς περιορισμούς. Ο Χριστός, ας πούμε, νήστεψε 40 μέρες. Γιατί νήστεψε 40 μέρες? Γιατί ο Χριστός ήταν τόσο περιορισμένος στη ζωή του? Ήταν περιορισμένος. Πολύ περιορισμένος. Φορούσε πολύ στενό σακάκι. Δεν έκανε ό,τι ήθελε. Ως άνθρωπος μπορεί να πονούσε, αλλά ήξερε τι έπρεπε να κάνει. Ήξερε τι έπρεπε να διδάξει. Είχε απόλυτο προορισμό. Εμείς δεν καλούμαστε να γίνουμε ίδιοι. Δηλαδή να βρούμε τον προορισμό μας. Αν αγαπήσουμε τον Χριστό, τι γίνεται? Τον αγαπάμε γιατί εκείνος μας αγάπησε. Και μετά κάνουμε άσκηση αγάπης. Τι είναι η άσκηση αγάπης? Είναι το αντίθετο της νεύρωσης του ναρκισσισμού. Αυτό είναι. Ο ναρκισσισμός τι λέει? Λέει, μ' αγαπάτε? Δεν μ' αγαπάτε. Δεν έχει νόημα ζωή. Ο Χριστός το γυρνάει ανάποδα όλο. Λέει, εγώ σας αγαπώ. Άστηκε αν μ' αγαπάτε εσείς. Έχει νόημα ζωή. Το κριτήριο του ναρκισσισμού, και αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα σήμερα, είναι ότι σε βάζει να δεις με μυοπικά γυαλιά την πραγματικότητα. Σου λέει δηλαδή, φάε, πιες, εφραίνου. Αυτό λέει η κοινωνία. Αυτό λένε οι κάμερες, αυτό λέει το ένα, αυτό λέει το άλλο. Δηλαδή τι? Εικόνα, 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 εικόνα. Φάει εικόνα και εγώ μένω πεινάω. Τα παιδιά πεινάνε, οι έφηβοι πεινάνε. Εσύ πεινάς, εγώ πεινάω. Γιατί αφού είμαστε χορτασμένοι πεινάμε όλοι? Γιατί? Είτε δεν έχουμε σαφή αίσθηση προορισμού, είτε δεν τυθασεύουμε την ψυχική μας ενέργεια, την ψυχοσωματική μας ενέργεια, με πειθαρχία, στο να νοηματοδοτήσουμε την καθημερινότητά μας. Γι' αυτό πεινάμε. Η ενηλικίωση τι κάνει? Σε ξεδιψάει και σε χορταίνει. Γι' αυτό δεν την θέλει η σύγχρονη κοινωνία την ενηλικίωση. Τη φοβόμαστε όπως ο διάολος στο λιβάνι. Ενηλικίωση λοιπόν σημαίνει, τι σημαίνει? Να ρίχνεις το βάρος της ευθύνης στους δικούς σου ώμους και όχι στον άλλον. Αλλά για να γίνει αυτό, θα πρέπει κάποιος να σε αγαπήσει, αδερφέ μου. Η μάνα σου δεν σε αγάπησε. Ο πατέρας σου δεν σε αγάπησε. Εσύ δεν έμαθες να αγαπάς τον εαυτό σου. Το Χριστό δεν το γνώρισες. Γιατί να πάρω την ευθύνη? Γι' αυτό την πετάω σε εσάς. Καταλάβατε? Αν αντιστραφεί αυτό το πράγμα όμως, αν κάνω ψυχοθεραπεία, έχω αυτογνωσία, πονέσω, δω τα συναισθήματά μου, τα αγκαλιάσω, δεν μου φτάνει αυτό, ζητήσω την αγάπη του Χριστού, τον βρω τον Χριστό στη ζωή μου. Μετά θέλω να δώσω κάτι, δηλαδή να ενηλικιωθώ. Ενηλικιώση σημαίνει να έχω αίσθηση χρέους, οφειλής προς τους άλλους. Οφείλω σε εσάς. Δεν οφείλετε σε μένα.
Η μεγάλη χαρά, λέει ο Άγιος Παΐσιος, είναι να δίνεις, όχι να παίρνεις. Να δίνεις. Γιατί είναι μεγάλη χαρά? Γιατί μεγαλώνεις. Ενηλικιώνεσαι με το να δίνεις. Όποιος παίρνει, τι κάνει? Παραμένει παιδί. Και το χειρότερο, αξεδίψαστο παιδί. Ναι, ενηλικίωση σημαίνει να αφήνεις πίσω την παιδική και την εφηβική σου ηλικία. Είμαστε γραπωμένοι. Η περιουσία μας είναι η παιδική μας ηλικία. Η παιδικότητά μας, θέλουμε να μην την αφήσουμε να φύγει. Έτσι, σαν το μωρό που κρέμεται από τη μάνα του. Δεν τα αφήνει να φύγει. Αυτή είναι η δυστυχία. Αυτή η δυστυχία ξεπερνιέται μόνο με αυτούς τους τρόπους που είπαμε. Όλοι μιλάμε σήμερα για αυτοεπίοικια και κανείς δεν μιλάει για αυτομεψία. Αν τολμήσει να μιλήσει για αυτομεψία, θα τη πλακώσει το ξυλόλι. Γιατί? Τι σημαίνει αυτομεψία? Αυτομεψία, προσέξτε. Αυτομεψία σημαίνει ότι έχω φτιάξει ένα δυνατό εγώ. Σε αυτό βοηθάει πολύ η ψυχοθεραπεία. Πάρα πολύ. Βοηθάει πολύ και η αγάπη του Χριστού σε αυτό. Δηλαδή, ο Χριστός τι σου λέει? Σου λέει, ο Χριστός με βλέπει εμένα σαν βρέφος. Αυτό που είμαι, βρέφος. Και σου λέει, έλα εδώ. Όποτε λέει ένας πατέρας. Εγώ σ' αγαπώ, όχι επειδή αξίζεις, επειδή υπάρχεις. Σ' αγαπώ γιατί είσαι παιδί μου. Μα κύριε, αξίζω κάτι? Όχι, δεν αξίζεις τίποτα. Αξίζεις τα πάντα όμως. Δεν έχει σημασία. Είναι λάθος η ερώτηση που κάνεις, Γρηγόρη. Δεν είναι σωστή η ερώτησή σου. Η ερώτηση είναι, μ' αγαπάς? Και η απάντηση είναι ναι. Τι ρωτάει ένα παιδί στη μάνα του? Ένα ερώτημα έχει. Αν εγώ λείψω, θα συνεχίσει να ζεις και χωρίς εμένα? Αυτό είναι το ερώτημα ενός παιδιού προς τη μητέρα του. Τα βρέφη δεν μπορούν να τον κάνουν αυτή την ερώτηση, γιατί δεν μιλάνε τα καημένα, αλλά έτσι νιώθουνε. Μάνα, είμαι το πιο σημαντικό πράγμα για σένα. Κοιτάει στα μάτια το βρέφος των 6 μηνών, κοιτάει τη μάνα, τη ρουφάει. Θέλει να βεβαιωθεί ότι ακόμα κι αν χαθούν τα πάντα, εγώ είμαι το πιο σημαντικό για σένα. Και περιμένει επιβεβαίωση το βλέμμα της μητέρας. Αν η μητέρα δεν το νιώθει, το εισπράττει το παιδί. Και τότε έρχεται τεράστια ματέωση. Τότε το παιδί βλέπει, δεν είμαι αρκετό για σένα. Και καταραίει. Ή καταραίει μερικώς. Ποιος θα το αναπληρώσει αυτό? Αυτό το τραύμα ποιος θα το αναπληρώσει? Αυτό το αίτημά μας δεν είναι στην προσευχή μας? Στην Παναγία τι προσευχόμαστε? Είμαι απόλυτα σημαντικός για σένα, μητέρα μου. Αυτό δεν ρωτάμε στην Παναγία. Είμαι ό,τι πιο σημαντικό για σένα. Και η Παναγία λέει ναι, είσαι ό,τι πιο σημαντικό. Και αναπαύουμε στη μητέρα μου. Για τον Χριστό. Αυτό δεν ρωτάμε στον Χριστό? Δεν είμαι ο πιο σημαντικός για σένα? Τι απαντάει σε όλους μας? Είσαι ο πιο σημαντικός για μένα. Έτσι ξεκινάει η ζωή. Όσοι αμφισβητούν την ορθόδοξη πνευματικότητα ή την πνευματικότητα ή τη θρησκευτικότητα, αμφισβητούν το ξεκίνημα της ζωής. Ενηλικίωση σημαίνει να αφήσει τη θέση του θύματος. Πολλοί ψυχολόγοι, όχι καλοί ψυχολόγοι, επιδοκιμάζουν τη θέση του θύματος. Πολλοί χρησιμοποιούν την ψυχοθεραπεία για να παραμείνουν θύματα. Κανείς δεν θέλει να μπει στη θέση του θήτη. Κανένας. Ο Χριστός ποιους συγχώρεσε? Τα θύματα ή τους θύτες? Για θυμηθείτε λιγάκι στην Ευαγγέλια. Τους θύτες συγχωρεί ο Χριστός. Για σκεφτείτε. Ποιους συγχώρεσε? Ήταν όλοι τους καθάρματα. Σωστά? Αυτούς όμως που το παίζανε υπεράνω, μίλησε πολύ δύσκολα ο Χριστός για αυτούς. Ξέρετε ποιος εννοώ? Για τους μόνους που μίλησε. Για αυτούς που παρουσιάζαν διπλοπροσωπίες. Δεν είναι το θέμα να αξίζεις, με δύο λόγια. Ούτε για τον Χριστό, ούτε για σένα. Το θέμα δεν είναι να αξίζεις. Είναι αν μπορείς να κάνεις την μαγική ερώτηση και πάρεις θετική απάντηση. Αυτό είναι όλο το ερώτημα. Δεν μπορείς να ξαναφτιάξεις το παρελθόν σου. Μπορείς όμως να ζεις το παρόν σου και να σχεδιάσεις το μέλλον σου. Αν τηρηθεί αυτή η βάση, δηλαδή η βάση ότι εγώ αυτή τη στιγμή, καταρχάς οι άνθρωποι ανησυχούν για το παρελθόν.
Λένε, τώρα ποιος να σκεφτεί πίσω τι έγινε τότε κλπ. Άστε τώρα να πάω ψυχοθεραπεία, να σκεφτώ το παρελθόν. Κύριε Βασιλιάδη, θέλετε να γυρίσω πίσω και να σας πω για την παιδική μου ηλικία, σας παρακαλώ τώρα. Μα δεν θέλω να μου πεις τίποτα. Την παιδική σου ηλικία την κουβαλάς σε κάθε σου ανάσα. Σε κάθε σου λέξη, σε κάθε σου βλέμμα, κουβαλάς όλο το παιδί. Τι να μου πεις για την παιδική σου ηλικία. Θα φανεί η παιδική σου. Φαίνεται σε κάθε σου βλέμμα. Στον τρόπο που κάθεσαι, στον τρόπο που κοιτάς, στον τρόπο που χαίρεσαι, στον τρόπο που λυπάσαι. Φαίνεται η παιδική σου ηλικία. Δεν χρειάζεται να μου πεις τίποτα για την παιδική σου ηλικία. Θα φανούν στην πορεία. Μπορείς να ζήσεις το παρόν ολόκληρο αυτή τη στιγμή. Τι είναι το παρόν? Το παρόν είναι όλο το παρελθόν και το μέλλον συμπυκνωμένο στο τώρα. Αυτό είναι το παρόν. Παρόν δεν είναι ένας χρόνος, είναι μια συνθήκη στην οποία ζεις ενοποιημένα. Αυτό είναι το παρόν. Αν εγώ δηλαδή είμαι τώρα εδώ μαζί σας και είμαι ενοποιημένος, δηλαδή ψυχή, σώμα, πνεύμα συμπνέουνε, δεν χρειάζομαι ούτε το παρελθόν ούτε το μέλλον. Δεν μου απασχολεί τίποτα αυτή τη στιγμή. Προσέξτε, αυτό είναι πολύ σοβαρό θέμα. Οι άνθρωποι ασχολούνται με το παρελθόν και το μέλλον επειδή δεν έχουν ενσυνειδητότητα στο παρόν. Η τεχνολογία είναι εξαιρετικά χρήσιμη, αλλά έχει ένα τρομακτικό ελάττωμα. Σου κόβει τον οφάλιο ρόλο με την ενσυνειδητότητα, με το δικαίωμά σου να ζεις στο παρόν. Γι' αυτό είναι τόσο αμαρτωλή η τεχνολογία. Κατά τα άλλα, είναι δώρο Θεού η τεχνολογία. Δώρο Θεού. Αλλά προσέξτε, ένα είναι το φοβερό πρόβλημα. Κανείς δεν το λέει αυτό, καθαρά. Είναι ότι ο άνθρωπος έχει 1000 λόγους να μην θέλει να βρει τον εαυτό του. 1000 λόγους. Γιατί αν το βρει τον εαυτό, αναλαμβάνει και την ευθύνη μετά. Όλοι θέλουν να πεθάνουμε ως ανεύθυνα παιδιά. Όλοι μας. Μου αποκαλύφθηκε μια στιγμή στη ζωή μου το ότι ό,τι κάνουμε, το κάνουμε για να ξεχάσουμε ποιοι είμαστε. Ό,τι κάνουμε στη ζωή μας. Εκτός από κλάσματα δευτερολέπτου, το θυμόμαστε για λίγο ποιοι είμαστε. Χάρη του Θεού. Όλα τα υπόλοιπα κλάσματα, δισεκατομμύρια, τρισεκατομμύρια κλάσματα δευτερολέπτου, τα κάνουμε για να ξεχάσουμε. Οπότε, το ερώτημα είναι, αν θέλεις να συνειδητοποιήσεις ότι κάθε ώρα ξεχνάς. Λες να είσαι ευγνώμων στο Θεό. Γιατί να είμαι ευγνώμων? Το ξέχασα ήδη. Λέγε ευχαριστώ στη μάνα σου. Θα πάμε τώρα και σε αυτό το σημείο. Για να γίνει... Κοιτάξτε, ας πούμε τώρα να πιάσουμε λίγο τους ρόλους. Δηλαδή, καταρχάς πάμε στους συντρόφους. Πώς θα βοηθήσω τη γυναίκα μου, τον άντρα μου, να ενηλικιωθούν? Ωραία ερώτηση. Λοιπόν, θα τη βοηθήσεις με το να γίνεις εσύ ενήλικος. Και πώς θα γίνω εγώ ενήλικος? Όλα αυτά που είπαμε και επιπλέον, θα φέρεις σαν ενήλικος. Δηλαδή, τι να κάνω ακριβώς? Θα λες τη γυναίκα σου, σε ευχαριστώ αγάπη μου. Μα δεν το νιώθω, κύριε Βασιλιάδη. Και ποιος σου είπε, ρε φίλε, ότι πρέπει να το νιώθεις? Ποιος το είπε αυτό? Σου είπα, δεν ακούς τι λέω? Σου είπα εγώ να νιώθεις κάτι? Μα οι ψυχολόγοι λένε ότι πρέπει να νιώθω. Όχι, αδερφέ μου. Λένε έτσι τα πράγματα. Λέει ο Αββάς Μακάριος ο Αιγύπτιος. Συγκλονιστικός λόγος. Αν δεν είσαι πράος, κάνε ότι είσαι πράος. Αν δεν είσαι υπομονητικός, κάνε σαν να έχεις υπομονή. Αν είσαι θυμώδης, κάνε σαν να είσαι πράος. Αν είσαι φτωχός, κάνε ότι είσαι πλούσιος. Αν είσαι φιλάργυρος, κάνε ότι είσαι γενναιόδωρος. Αν δεν έχεις αγάπη, κάνε σαν να είχες αγάπη. Θα τα δει όλα αυτά ο Χριστός στην προσπάθειά σου και θα δει και το φιλότιμό σου και θα σου δώσει όλα όσα δεν έχεις. Δεν τα λέω εγώ αυτά. Τα είπε ένας πατέρας της Εκκλησίας, πολύ μεγάλος. Με αυτό το λόγο ορίζει τα πάντα. Αυτός ο πατέρας της Εκκλησίας. Τι λέει δηλαδή? Ότι αυτά που λένε οι ψυχολόγοι, αν νιώθεις και αν δεν νιώθεις και αν νιώθεις, τα έχω χεσμένα όλα. Θα πεις ευχαριστώ στη γυναίκα σου. Ξέρεις οι γάμοι που διαρκούν πολύ γιατί διαρκούνε? Να σου πω ένα λόγο, να σου πω ένα μυστικό τώρα. Διαρκούνε γιατί οι άνθρωποι συμπεριφέρονται ευγενικά ο ένας τον άλλον. Γι' αυτό κρατάνε οι γάμοι. Δεν κρατάνε επειδή είναι καλοί σύντροφοι. Κάτι σας λέω κάτι πολύ απλό, που δεν έχει σχέση με ούτε με θεολογίες ούτε με θρησκείες. Πρακτικό. Θα είσαι ευγενικός στη γυναίκα σου και εσύ θα είσαι ευγενική στον άντρα σου. Δηλαδή, θα του ρωτάς, αγάπη μου, είσαι καλά σήμερα? Μα δεν το νιώθω τώρα. Ποιος σου είπε να το νιώθεις? Πώς αισθάνεσαι, αγάπη μου? Όχι, εγώ θα του πω πώς αισθάνομαι εγώ. Όχι, αγάπη μου. Θα του ρωτήσεις πώς αισθάνεται αυτός.
Δεν μας τα λες καλά, ρε, που είστε τώρα. Κοιτάξτε, εδώ είμαστε. Εγώ αλλιώς τα ξέρω τους ψυχολόγους. Αλλιώς. Το πάρεις όλο αλλιώς. Μάλιστα. Δηλαδή να προσποιούμε θέλεις, Ναι, να προσποιήσει θέλω. Σωστά. Τι άλλο θα κάνουμε στο σύζυγο. Δυσκολευόμαστε κάθε μέρα. Δεν είναι κακό να μαλώνετε ζευγάρια. Είναι χαρά να μαλώνετε. Λένε ότι δεν πρέπει στα παιδιά ποτέ να μαλώνετε. Τι λες καλέ που δεν πρέπει να μαλώνεις στα παιδιά. Άνθρωπος είσαι. Τι είναι αυτά που λες. Θα μαλώνεις, αλλά θα μαλώνεις γιατί θα δημιουργείς. Όταν βλέπει το παιδί να διαφωνεί ο παπάς με τη μαμά, ταυτόχρονα βλέπει τους τρόπους διαπραγμάτευσης μιας αλληλεγγύης που δεν είναι αντικειμενική. Είναι δύο υποκείμενα. Μαθαίνει δηλαδή το παιδί ότι οι άνθρωποι μπορεί να μαλώνουν, δεν χωρίζουν όμως. Δεν είπα να σκοτώνονται, έτσι. Δεν εννοώ αυτό με βία. Δεν μιλάω για βία τώρα, προσέξτε. Διαφωνούμε οι δυο μας. Δεν συμφωνούμε. Πού τάξει το μικρόφωνο εκεί, όχι, εγώ το θέλω εδώ. Α, ωραία. Πρέπει να βρούμε μια λύση για να συνεχίσουμε να συνυπάρχουμε μαζί το ζευγάρι, έτσι δεν είναι. Άρα, εγώ όμως δεν θέλω να με μισήσει η γυναίκα μου. Θέλω. Δεν με συμφέρει. Σωστά. Θέλω να μ' αγαπάει και μετά τον καυγά. Άρα θα βρω έναν τρόπο να το διευθετήσω, να της πω καμιά καλή κουβέντα, να κάνω να δώσω τόπο στην οργή, να βρούμε μια μέση λύση οι δυο μας. Και το παιδί μαθαίνει ότι οι σχέσεις διαρκούν και δεν τελειώνουν με τους θυμούς. Θυμώνει, αλλά δεν τελειώνουν οι σχέσεις. Συνεχίζουν. Μαθαίνει και το παιδί. Αποκτά μια ψυχική ενδεικτικότητα σε αυτό. Οπότε, με τον σύντροφό σου λοιπόν θα εκφράσει τα συναισθήματά σου, θα περνάς χρόνο μαζί του, θα βγαίνει το ζευγάρι. Θα βγαίνουν το ζευγάρι μαζί και δεν θα μιλάτε. Οι δυο σας. Ούτε για παιδιά, ούτε για business, ούτε για το κινητό, ούτε για την πεθερά και το συμπέθερο. Δεν θα μιλάτε για αυτά. Και γιατί να μιλάμε, κύριε Βασιλιάδη, δεν ξέρω, βρείτε κάτι για τις σχέσεις σας να μιλήσετε. Βρείτε για τις σχέσεις, να μιλήσετε κάτι για τις σχέσεις σας. Και δηλαδή, πότε να βγαίνουμε μία φορά το τετράμινο, όχι αδερφέ μου, μία φορά το εβδομάδα θα βγαίνεις. Καλύτερα το κινητό 10 φορές. Να βγω με τη σύντροφό μου μία φορά τη βδομάδα. Τι θα πούμε, ρε αδερφέ, τρελάθηκες. Πού ζεις, άλλο κόσμο. Τι θα πούμε οι δυο μας. Να έχω και το κινητό τουλάχιστον. Όχι. Το κινητό στο σπίτι. Σε αθόρυβο mode. Αθόρυβο. Με σκότωσες τώρα με αυτό που μου είπες. Τι θα λέμε οι δυο μας. Αυτό είναι πρόβλημα. Το τρομάζεις τόσο πολύ να είσαι με τη γυναίκα σου και με τον άντρα σου, γιατί δεν ξέρεις τι να πεις. Εάν αυτό δεν είναι πρόβλημα, δεν ξέρω τι άλλο είναι πρόβλημα. Δεν ξέρω τι άλλο είναι. Έχεις εσωτερική ζωή. Έχει εσωτερική ζωή. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Θα τα πείτε μια χαρά. Τα βρείτε οι δυο σας. Να βγαίνετε συχνά, χωρίς τα παιδιά. Και να μην μιλάτε για τα παιδιά. Θα μιλάτε για τα παιδιά άλλες ώρες. Την ώρα που βγαίνετε μαζί, θα μιλάτε για εσάς τους δύο. Γιατί είστε ζευγάρι, ξέρετε, οι δυο σας. Τώρα, πώς θα βοηθήσω το παιδί μου να ενηλικιωθεί. Το παιδί μου θα το βοηθήσω να ενηλικιωθεί, καταρχάς, ενηλικιωνόμενος ο ίδιος. Δηλαδή, θα πρέπει να ενηλικιωθώ εγώ. Να αποκτήσω μια εσωτερική ζωή, μια αυτογνωσία. Είπαμε πώς. Να ασχοληθώ λίγο με την πάρτη μου, να ανταντέψω το εσωτερικό μου παιδί, να χτίσω ένα δυνατό εγώ και μέσα και μετά δεν θα εξαρτάμαι από το παιδί μου. Πάρα πολλοί μανάδες εξαρτώνται, κρύβουν το βρακί του παιδιού τους. Το παιδί, αχ τι χαριτωμένο, αχ τι καλό, τι είναι, 18 χρόνια το παιδί. Ναι, παιδάκι, παιδί ρε, φεύγει σε λίγο. Άμα θα φύγει, τι θα κάνουμε τώρα, πάει, θα τρελαθούμε. Θα φύγει το παιδί. Αν δεν ήθελες, κυρία μου, να έχεις ένα παιδί που θα φύγει, θα πάρεις ένα σκυλάκι, ας το παιδί. Πάρε ένα σκυλάκι και το χειμώνα δεν θα φύγει το σκυλάκι, θα ψοφήσει κάποια στιγμή. Εντάξει. Αν θέλεις λοιπόν κάποιος που δεν φεύγει, πάρε σκύλο, γάτα, παπαγάλο, ναι. Όχι παιδί. Το παιδί θα φύγει. Δόξα τω Θεώ. Θα φύγει. Και πρέπει να φύγει. Σε άλλες ομιλίες αναλύω ένα άλλο θέμα τρομακτικό στην Ελλάδα. Τα τριόροφα, τα ξέρετε αυτά, Χαμός γίνεται. Χαμός. Κολλητά. Μάνα, πατέρας, συγγενής, μπατζανάκης στην ίδια πολυκατοικία. 95% από τη ψυχοθεραπεία όλοι αυτοί. Φοβερό, φοβερό. Τι να πεις και τι να τραγουδήσεις, δηλαδή, φοβερό. Όλη η Ελλάδα άρρωστη, αρρώστια. Φοβερό. Συνεξάρτηση, εκεί που τα μπάτσα. Όχι το παιδί, το κεφτεδάκια, γιαουρτάκια, σκατουλάκια, φάε. Όχι, μην κάνεις εκείνο, το κάνω εγώ για σένα. Όχι, θα πάρεις τηλέφωνο, πάρω εγώ. Τι λες τρε μεγάλη, πόσο χρόνο το παιδί, ρε παιδί. Τι παιδί είναι αυτό. Ας το ρε παιδάκι μου να φύγει. Όχι, εγώ τα κάνω καλύτερα.
Χθες με πήρε μια μάνα πάλι. Όχι, λέει, θα σου πω εγώ. Μπαίνει στην ψυχοθεραπεία μέσα. Όχι, κάτσε, δεν, θα σου πω για το γιο μου 29 χρονών. Θα σου πω εγώ, θα σου πω, κάτσε να ρωτάει. Τι να μου πεις εσύ. Το παιδί δεν ξέρει, έχει ένα πρόβλημα σου. Φρέασε το. Όχι, θα σου πω. Πώς δεν έφαγα το μικρόφωνο, θα το τρώγα. Δηλαδή, πραγματικά σας λέω, η υπομονή μου με αυτές τις μανάδες είναι φοβερό πράγμα. Πώς κράτησα την ψυχραιμία μου, πώς την κρατάω. Ο Θεός που γνωρίζει μόνο. Ο Θεός ξέρει πώς κρατάω την ψυχραιμία μου και δεν την ταγκώνω στο λαιμό. Σαν το σκύλο, στο υλικό σκύλο. Κρακ! Έτσι. Στο λαιμό, της κόψω τη φλέβα. Φοβερό πράγμα. Φοβερό. Ας το παιδί να μιλήσει, ρε το παιδάκι να μιλήσει. Που ποιο παιδάκι, κοτσαμανάντας. Ας το να μιλήσει. Αν μου τολμούσε. Κάνε κυρία μου ψυχοθεραπεία. Όχι τώρα, εγώ είμαι κοντά στο Θεό. Μη χέσω, ας πούμε. Είμαι κοντά στο Θεό. Το σου έλεγα που είσαι κοντά, αλλά έχει χάρη. Έτσι, όταν κανείς κοντά στον Θεό, διακόπτει τον άλλον και λέει αντί αυτού, για αυτόν, είναι κοντά στον Θεό αυτό. Εγώ τον Χριστό δεν μπορούσα ποτέ να τον καταλάβω πραγματικά. Είμαι αγανακτισμένος με τον Χριστό. Γιατί μας αγαπάει και γιατί μας αφήνει ελεύθερος. Πώς μας σέβεται αυτή την ελευθερία. Εγώ είμαι πολύ κολλητά, ξέρετε, είμαι φίλος του ιεροξεταστή, στο Δοστογεύσκι. Είμαι κολλητός με τον ιεροξεταστή. Και εγώ ακριβώς τα ίδια θα έλεγα στον Χριστό. Ακριβώς τα ίδια. Έτσι σκέφτομαι, σαν τον ιεροξεταστή. Πώς είναι δυνατόν. Πώς είναι δυνατόν αυτούς να τους σέβεσαι και να τους εκτιμάς τόσο πολύ. Αυτά λέει ο διάολος, βέβαια. Αλλά κι εγώ ένας μικρός διάολος είμαι. Πώς τολμάς να δίνεις σε αυτούς τους ανθρώπους αξία. Πώς. Αξίζουνε. Την απάντησα την ερώτηση, δεν αξίζουνε. Αλλά δεν έχει καμία σημασία. Αγάπη λοιπόν σημαίνει η μάνα σιγά σιγά να δώσει στο παιδί φωνή, να βρει τη φωνή του. Για να γίνει αυτό η μάνα, θα πρέπει να καταλάβει από πού πηγάζουν οι συνεξαρτήσεις της. Θα πρέπει να κάνει αυτή η μάνα ψυχοθεραπεία. Έπρεπε να το κάνει εδώ και 30 χρόνια. Έπρεπε να το κάνει. Δεν υποτιμάω τη σχέση με τους γέροντες, με τους Αγίους κλπ. Καθόλου. Αλλά όλα μπορούν να λειτουργήσουν από μια πλανεμένη προαίρεση, σαν αιτία για να κάνουν κακό στους άλλους. Ακόμα έχει σχέση με τους Αγίους. Όλα μπορούν να γίνουν έναυσμα κακοποίησης. Όλα. Γι' αυτό πρέπει να βρεις τον εαυτό σου για να έχεις έναν αυτό να δώσεις. Αλλιώς θα δίνεις μια κακοποίηση που περπατάει με δύο πόδια. Αυτό θα δίνεις. Οπότε, να φέρεσαι στο παιδί σου σαν να είναι ώριμο, ενήλικο, μεγάλο. Να του μιλάς με γλώσσα καλή. Να μην βρίζεις το παιδί σου, να μιλάς ωραία στο παιδί σου. Να σέβεσαι την νοημοσύνη του, την ευαισθησία του, την ευαλωτότητά του, ναι. Αλλά αυτά για να γίνουν θα πρέπει να σέβεσαι τα δικά σου, κυρία μου. Τα δικά σου να σέβεσαι. Τα σέβεσαι τα δικά σου. Συγγνώμη, μιλάω στις κυρίες περισσότερο. Δεν απαλλάσσω τους άντρες καθόλου. Οι άντρες, παρεμπιπτόντως, θέλουν 1-2 χρόνια ψυχοθεραπεία για να φτάσουν στο ίδιο επίπεδο που θα φτάσει μια γυναίκα στο πρώτο ραντεβού. Αυτό το λέω για να μην είναι παραπονεμένοι άντρες. Θέλουν 2 χρόνια ψυχοθεραπεία ένας άντρας, κατά μέσο όρο, για να φτάσει στο ίδιο επίπεδο ετοιμότητας που φτάνει μια γυναίκα στο πρώτο ραντεβού με τον ψυχοθεραπευτή. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Είμαστε γκντούπαδες εμείς. Εντελώς γκντούπαδες. Έτσι είμαστε. Ο Θεός μας έκανε γκντούπαδες. Γι' αυτό μας έβαλε και κινδυνεύαμε μετά για να κάνουμε σωστές δουλειές. Τα λέω για να μην νομίζουν οι κυρίες ότι τα έχουμε τις κυρίες. Οπότε ναι, το παιδί σου λοιπόν θα του... το πολύ σημαντικό, μην το ξεχάσουμε εδώ. Το πιο σημαντικό. Το παιδί λέει μου οφείλει. Εγώ έγινα θυσία για το παιδί μου. Ξέρεις τι μου οφείλει? Ένα σεβασμό. Δεν σου οφείλει τίποτα το παιδί σου. Κυρία μου, δεν σου οφείλει τίποτα. Να σου πω γιατί δεν σου οφείλει. Γιατί, και αυτό το λέω να το ακούσουν και τα παιδιά, το μεγαλύτερο δώρο που σου έκανε ο Θεός είναι το ότι έγινες γονέας. Δηλαδή το ότι μπόρεσες να προσφέρεις τα παιδιά σου
Όλα αυτά που πρόσφερες. Αυτό είναι το δώρο που σου έχουν δώσει. Και τελειώνει. Παιδιά, δεν οφείλετε στους γονείς σας τίποτα. Αν γίνετε εσείς γονείς, οφείλετε ένα μεγάλο ευχαριστώ που θα το δώσετε από την καρδιά σας, γιατί μπήκατε στο ρόλο της γονεϊκότητας. Γι' αυτό το πείτε το ευχαριστώ. Όχι επειδή η μάνα μου λέει, όχι, είναι θυσία, εγώ έγινα θυσία για σένα, μου οφείλεις. Σου γράψα 4 διαμερίσματα, ρε. Έτσι μου φέρετε με 4 διαμερίσματα. Να τα βάλεις στα διαμερίσματα, ξέρεις που, αν ήμουν εγώ ο γιος, έτσι θα της έλεγα. Τα διαμερίσματα, ξέρεις που θα τα βάλεις. Εκεί. Χωράνε. Έτσι θα της έλεγα της κυρίας. Που έχει το θράσος να μιλάει με αυτόν τον τρόπο. Τι να τα κάνεις τα διαμερίσματα. Και μόνο που φτάνει στο σημείο να λες, να επικαλείσαι τα διαμερίσματα και τα λεφτά για να πεις στον άλλον ότι πρέπει να σου έχει ευγνωμοσύνη, πάει η σχέση. Πάπαλα. Καταλάβατε. Το παιδί τώρα. Πώς θα βοηθήσεις τους γονείς σου να γίνουν πιο ενήλικες? Να αναλάβεις εσύ, από τα 18 σου και μετά, την ηλικίωσή σου. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Να προσπαθείς να ζεις μόνος σου. Να μην ξοδεύεις λεφτά πολλά ή να βγάλεις λεφτά μόνος σου. Θα βρεις τρόπους να βγάλεις λεφτά. Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Λοιπόν, όσο πιο πρακτικά αισθάνεσαι δυνατός, θα ευγνωμονείς για τους γονείς σου. Προσέξτε τώρα. Πάμε σε ένα άλλο μεγάλο θέμα που έχει να κάνει με τα ευκολάκια. Σήμερα το πρόβλημά μας είναι τα ευκολάκια. Όλα ευκολάκια. Όλα εύκολα. Παρατείνει, όπως είπαμε, η ανηλικίωση, δηλαδή η εφηβική ηλικία παρατείνεται. Πάρε παιδί μου αυτό, πάρε εκείνο, πάρε πάνω. Γιατί να πάρεις άλλο? Ποιον βοηθάς με το να δίνεις λεφτά? Βοηθάς κάποιον? Βοηθάς τον άλλον να ηλικιωθεί δίνοντας του λεφτά? Προσέξτε. Βεβαίως θα το βοηθήσει στις σπουδές του, θα το βοηθήσει και λοιπά. Θα πεις κάποια στιγμή όμως, παιδί μου, μπάστα. Χρειάζεται να με βοηθήσει κι εσύ. Χρειάζομαι βοήθεια. Ποιος γονιός λέει ότι χρειάζομαι βοήθεια? Χρειάζομαι βοήθεια. Να πεις στο παιδάκι σου, ναι, στο μικρό. Από το μικρό παιδί. Χρειάζομαι βοήθεια. Φέρε ένα ποτήρι νεράκι, κάνε εκείνο, κάνε αυτή τη δουλειά, κάνε αυτό. Βοήθαμε. Έχω ανάγκη βοήθειας. Εσύ που δεν έχεις ανάγκη βοήθειας. Για τη μητέρα λέω, έτσι, όλα τα καταφέρνει. Όχι, χρειάζομαι βοήθεια. Μπορείς να με βοηθήσεις, σε παρακαλώ. Μάθε το παιδί να ξέρει να αγαπάει, να προσφέρει. Και όταν φτάσει σε μια ηλικία, άφησε το να πετάξει, να φύγει. Θα γυρίσει πίσω το παιδί. Δεν το χάσεις ποτέ. Δεν θα το χάσεις ποτέ. Όταν ελευθερώσεις το γιο σου, την κόρη σου, με τίποτα δεν θα σε ξεχάσουν. Δεν θα σε αφήσουν. Θα νιώθουν ευγνωμοσύνη. Γιατί είχα μια μάνα και ένα πατέρα που πίστεψαν σε μένα. Δηλαδή σε τι? Στην ικανότητά μου να είμαι ενήλικος. Καταλαβαίνετε? Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Δεν το ξεχάσουν ποτέ τα παιδιά σας, αν προσφέρετε ένα τέτοιο δώρο. Και εσύ λοιπόν, που αντί να κατηγορήσεις τους γονείς σου από τη θέση του παιδιού, μπες στη θέση να τους κατανοήσεις αυτούς τους ανθρώπους. Ναι, έχεις θυμώσει με τους γονείς σου, δεν σου πρόσφεραν εκείνα, δεν σου κάνουν αυτά. Είσαι στερημένος, είσαι το ένα, είσαι το άλλο. Ωραία. Τα λες στον ψυχοθεραπευτή σου, νιώθεις θυμωμένος πολύ. Ωραία. Κάποια στιγμή όμως, μπες στη διαδικασία να καταλάβεις τη δική τους θέση. Εκείνοι γιατί κάνουν τα λάθη αυτά? Έχουν ένα ιστορικό, έχουν ένα παρελθόν οι γονείς σου. Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι δεν γεννηθήκαν out of the blue. Έχουν κάποιους γονείς, έχουν κάποιο background δύσκολο, πολύ δυσκολεμένο. Αν δεν κατανοήσεις τους γονείς σου, δεν πρόκειται να ελευθερωθείς εσύ ο ίδιος. Άρα, καθήκον σου είναι για να ενηλικιωθείς, τι να κάνεις? Να τους κατανοήσεις. Πες, ρε μάνα, έλα κάτσε εδώ λίγο. Για πες μου για την παιδική σου ηλικία. Πες μου πατέρα εσύ, για τον πατέρα σου. Πες μου για πώς ήταν, πώς μεγάλωσες. Καθίστε, πάρτε συνέντευξη στους γονείς σας, όσο είναι ζωή. Ρωτήστε τους, με ενδιαφέρον να τους κατανοήσετε, να καταλάβετε πώς νιώθουν. Θα χαρούν πάρα πολύ οι γονείς σας. Πάρα πολύ. Και θα χαρούν τόσο πολύ και θα μάθετε εσείς πράγματα που έχετε ανάγκη για να τους συγχωρήσετε. Καθήκον σας, από τη θέση του παιδιού, να συγχωρήσετε τους γονείς σας. Δηλαδή να κάνετε χώρο ψυχικό μέσα σας, να καθίσουν δίπλα σας ειρηνικά. Αυτό είναι το καθήκον του παιδιού. Να χωρέσει τους γονείς του. Πολύ θα βοηθήσει αυτό να αποκτήσετε γονεϊκό ρόλο. Πάρα πολύ θα βοηθήσει.
Γονεϊκός ρόλος δεν σημαίνει αν κάποιοι μπορούν να κάνουν παιδιά, άλλοι δεν μπορούν να κάνουν παιδιά, άλλοι δυσκολεύονται. Δεν είναι σώνει και καλά να κάνεις παιδιά. Μπορείς να αρχίσεις να προσφέρεις σε άλλους. Δηλαδή, γονεϊκός ρόλος είναι να αρχίσεις να στηρίζεις παιδιά, να στηρίζεις αδύναμους ανθρώπους, να προσφέρεις. Προσφέροντας, μπαίνεις στη θέση του γονιού και μετά συγχωρείς και τους γονείς. Πρέπει να καταλάβεις το παρελθόν σου. Οι γονείς σου είναι κομμάτι του παρελθόντος σου. Αν δεν το καταλάβεις, δεν πρέπει να το συγχωρέσεις ποτέ. Και αν δεν συγχωρέσεις, δεν πρόκειται να προχωρήσεις στην αγάπη. Δεν πρόκειται. Πρέπει πρώτα να συγχωρείς και μετά τι, να προσφέρεις. Υπάρχει κανένας δρόμος. Να προσφέρεις και να συγχωρείς. Και αυτό γίνεται. Εξαρτάται τι είναι κατάλληλο για σένα, προσωπικά. Για τον σύντροφο είπαμε, ναι, το πιο σημαντικό πράγμα για να μπορέσεις να σταματήσεις να θέλεις κολλημένος να παραμείνεις στην παιδική σου ηλικία ή στην εφηβεία, είναι το να σταματήσεις να προβάλλεις τα άλυτα σου προβλήματα στους άλλους. Δηλαδή να αποσύρεις τις προβολές σου. Ο τρόπος που λειτουργούμε στην καθημερινότητα είναι μέσω προβολών. Δηλαδή στην Ελλάδα λέμε όλοι, φταίει ο άλλος. Όλοι. Από το Μητσοτάκη μέχρι τον οδοκαθαριστή. Φταίνε όλοι. Εσύ φταίς? Όχι. Εγώ να σου πω, έχω δικαιολογίες γιατί δεν φταίω εγώ, σου εξηγήσω, περίμενε. Μα δεν είναι θέμα να μου εξηγήσεις γιατί δεν φταίς. Είναι το πρόβλημα είναι ότι δεν αισθάνεσαι ότι έχεις ευθύνη. Δεν είναι να μου εξηγήσεις. Ξέρω, έχεις δίκιο. Βουνώ το δίκιο σου. Όπως λέει και η γυναίκα μου, μου λέει Γρηγόρη, όλοι δίκιο έχετε. Λέει. Πάντα όταν βρισκόμαστε σε δύσκολη θέση, μου λέει όλοι δίκιο έχετε. Και εκεί σταματάμε όλοι. Δεν μιλάει κανένας πια. Γιατί σταματάμε? Γιατί λένε αυτό που θέλουμε να ακούσει. Λέει η γυναίκα μου σοφή. Σοφή σε αυτό είναι πολύ σοφή. Λέει όλοι έχουν δίκιο. Καταλάβατε? Όλοι έχουν δίκιο. Και μετά τι να πούμε εμείς τώρα, αφού ό,τι φασαρία την κάνουμε για να μας πει κάποιος ότι έχουμε δίκιο. Γράφω σε ένα βιβλίο μου στο «Για μια ζωή με νόημα». Με σταματάει, όταν είμαι πιο μικρός, με σταματούσε συνέχεια τροχαία. Έκανε κάτι παραβάσεις. Και μου έλεγε, κύριε, πού τρέχετε? Έβγαλε το μπλοκάκι να με γράψει. Πω, λέει, έχετε δίκιο. Λέω, χίλια συγγνώμη. Έχετε απόλυτο δίκιο. Με σταμάτησε μετά ο άλλος, με σταμάτησε το βράδυ, πέρασα κόκκινο με τη μηχανή. Με σταματάνε 3 ζητάδες, μπαίνουν μπροστά μου. Μου λέει, καλά, δεν τρέπεστε? Λέω, τι έκανα? Λέει, με κόκκινο περάστηκε. Ήμασταν από πίσω, δεν μας είδατε? Λέω, παιδιά, χίλια συγγνώμη, λέω, αν σας έβλεπα, δεν θα το παίρνω στο κόκκινο. Λέω, έχετε δίκιο, γράψτε μου ό,τι θέλετε. Με κοίταξε, αμέσως ηρέμησε. Μου λέει, τι δουλειά κάνεις? Λέω, αυτό. Μου λέει, μάλιστα. Το πρόστιμο 800 ευρώ, μου λέει. Έχετε δίκιο, τι να σου πω. Εντάξει, μου λέει, μην το ξανακάνεις αυτή τη φορά. Την έχω λιτώσει με τροχιά 4-5 φορές έτσι. Γιατί σας το λέω αυτό, για να κάνετε και εσείς το ίδιο με τροχιά. Σας λέω γιατί οι άνθρωποι και οι αστυνομικοί είναι καλοί άνθρωποι, είναι άνθρωποι του Θεού. Περιμένουν κάποιον, γιατί όλοι βλέπουμε αστυνομικό και θέλουν να πλακώσουμε στο ξύλο, καταλάβατε. Εγώ έκανα το αντίθετο, την αντίθετη κίνηση. Σου έχεις δίκιο, ρε φίλε, ό,τι και να πεις έχεις δίκιο για μένα. Μου λέει άλλος είσαι μαλάκας, μου λέει εμένα, Βασιλιάδη είσαι μαλάκας. Του λέω και λίγα λες. Πολύ λίγα. Αν ήξερες ποιος είμαι, θα έλεγες 10 φορές χειρότερα. Τίποτα δεν είπες. Σταματάει. Τι να πει άλλο. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να ξέρεις ποιος είσαι. Πολύ μεγάλη σημασία. Αυτογνωσία είναι να ξέρεις ότι είσαι ο μαλάκας. Σας το λέω επιγραμματικά. Σημειώστε το αυτό. Αυτή είναι η αυτογνωσία. Αν πιστεύεις κάτι περισσότερο από αυτό, λυπάμαι, φίλε, είσαι πολύ μακριά. Πολύ μακριά. Καταλάβετε. Αλλά δεν έχει καμία σημασία που είσαι αυτό. Καμία σημασία. Έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, λέει, πιο βολική θέση, η πιο ασφαλής είναι το πάτωμα. Γιατί αν πέσεις τώρα εγώ ξαπλώσω πάνω στο πάτωμα, κινδυνεύω από κάτι? Κινδυνεύω να πέσω? Γιατί δεν κινδυνεύω? Δεν έχει πιο κάτω. Οι Άγιοι μιλάνε με τόσο ωραία γλώσσα. Δεν έχει να πέσω τώρα, ξαπλώσω προς το πάτωμα. Κινδυνεύω να πέσω. Αν ανέβω εδώ πάνω στο τραπέζι όμως, θα κοιτάω συνέχεια, θα σας κοιτάω εσάς, θα λέω τώρα θα έρθει. Θα φοβάμαι. Πότε δεν φοβάσαι? Δεν είσαι ξαπλωμένος στο πάτωμα. Γι' αυτό λοιπόν να ζητάτε συγγνώμη.
Οι άντρες από τις γυναίκες, οι γυναίκες στους άντρες, τα παιδιά να ζητάνε συγγνώμη, εσείς να ζητάτε συγγνώμη από τα παιδιά. Συγγνώμη, δεν το έτσι. Συγγνώμη. Μα είσαι τόσο μάπας, πάλι συγγνώμη. Μου λέει η γυναίκα μου, Γρηγόρη, τι θα γίνει, λέει. Πάλι συγγνώμη. Λέω πάλι συγγνώμη, αφού τι να σου πω. Συγγνώμη. Ένα χέρι και σε λέει συγγνώμη, σου πούμε. Πόλο, συγγνώμη. Τι είσαι εσύ. Τι να κάνω, είμαι αδιόρθωτος. Θυμάστε την ιστορία με τον Άγιο Σύμφωνο Συχαστή όταν ήταν παιδάκι, που έλεγε στον πατέρα του, πήγαινε ο πατέρας του να του βρέξει, γιατί έκανε πολύ ζωηρούλης. Και καθόταν και λέει, έλα, βάρα. Έχεις δίκιο, βάρα. Και λέει, ρε παιδί μου, λέει, αυτόν τον άνθρωπο δεν μπορώ να τον δείρω, λέει, δεν μπορώ. Είναι έτοιμος, πάτε κάθε να τις φάει. Δεν μπορώ να τον δείρω. Είχε τόσο ταπείνωση του παιδί αυτό. Οπότε, ναι, ευγενής, ζητάς συγγνώμη, ακούς τον άλλον. Για να γίνεις ενήλικος, πρέπει να ακούσει τον άλλον. Εγώ θέλω να μιλήσω, θα τα πω εγώ. Λένε όλοι οι άνθρωποι, ποιος είναι, οι ταξιτζίδες, οι κακομοίριδες, οι γιατροί, οι όλες οι ειδικότητες, ακούν ψυχολογικά προβλήματα. Πάει ο άλλος στο γιατρό, ορθοπαιδικό, ξέρω εγώ, οποιονδήποτε, φυσικοθεραπευτή. Του μιλάει για όλα τα ψυχολογικά προβλήματα. Βέβαια, δεν είμαι ψυχολόγος, δεν είμαι. Έχουν ανάγκη να μιλήσουν οι άνθρωποι, πάρα πολύ ανάγκη να μιλήσουν. Να ακούσεις έχεις ανάγκη. Ξέρετε τι σημαντικό είναι σήμερα να ακούει κανείς. Ξέρετε, αυτή τη δουλειά που κάνουν οι πνευματικοί, συγκλονιστικά σημαντική δουλειά, οι εξομολόγοι πνευματικοί, είναι συγκλονιστική αυτή η στάση της ακοής. Ακούνε. Μπορεί έναν άνθρωπο, ξέρετε, τώρα λέω μυστικά προς τους πνευματικούς, να τον θεραπεύσεις μόνο ακούγοντας, τίποτα άλλο. Ένας πνευματικός το ξέρει αυτό. Νομίζουν ότι οι άνθρωποι θέλουν να ακούσουν κάτι, τίποτα, δεν θέλουν να ακούσουν τίποτα. Σήμερα είναι τρομακτικά σημαντικό να ακούς. Μόνο. Υπάρχει μοναξιά φοβερή. Γιατί υπάρχει τόση μοναξιά? Γιατί οι άνθρωποι θέλουν να κάνουν αυτό που θέλουν, γι' αυτό υπάρχει μοναξιά. Αν είσαι καλή απέναντί μου, θα σε δεχτώ. Δεν σκέφτομαι αν εγώ έκανα κάτι που σε πείραξε. Εσύ έκανες κάτι και με πείραξε εμένα. Εγώ έκανα κάτι που σε πείραξε. Κανείς δεν σκέφτεται αν εγώ έκανα κάτι που σε πείραξε εσένα. Κανένας δεν το σκέφτηκε αυτό. Και όλοι μένουν μόνοι, κλεισμένοι στον εαυτό τους. Είναι ενηλικό αυτό? Δεν είναι. Αυτή είναι παιδική στάση. Είναι κακό να είσαι παιδί? Ναι, είναι πολύ κακό να είσαι παιδί όταν είσαι πάνω από 25-30. Είναι πολύ κακό, ναι. Ναι, η απάντηση είναι ναι, είναι κακό. Αφήστε τους ψυχολόγους που λένε δεν είναι κακό. Είναι κακό να είσαι παιδί, ναι. Όχι. Γιατί ο χρόνος περνάει. Κατάλαβες γιατί είναι κακό? Γιατί η ζωή είναι περιορισμένη. Άρα τι, πρέπει να μεγαλώσεις. Βιολογικά, οργανικά μεγαλώνεις, μην ανησυχείς καθόλου, το ξέρεις, το λέξεις τον καθρέφτη. Ψυχικά μεγαλώνεις. Και ένα άλλο μυστικό. Αν ψυχικά δεν μεγαλώσεις, πνευματικά υπάρχει περίπτωση να μεγαλώσεις? Όχι! Συγγνώμη που είμαι τόσο κάθετος. Όχι. Δεν θα μεγαλώσεις. Προηγείται το ψυχικό από το πνευματικό. Δεν μπορεί ένα παιδάκι που αισθάνεται πεινασμένο, μόνο σε μια περίπτωση, ας πούμε, που αισθανθεί αυτή την ιερή απόγνωση και πει «Δεν μπορώ με τους ανθρώπους, δεν παίρνω αγάπη από τους ανθρώπους, άσε και τα χέρια μου ψηλά στον ουρανό», τότε ναι, με αυτήν την ιερή απόγνωση, δηλαδή όταν πει «Δεν περιμένω από μένα τίποτα, δεν περιμένω από τους ανθρώπους, δεν περιμένω από τη μάνα μου, δεν περιμένω από τον πατέρα μου», και πει «Τώρα περιμένω από ποιον, ποιος», τότε θα ακουστεί η φωνή. Σε αυτή την περίπτωση μόνο μεγαλώνει ο άνθρωπος. Καταλάβετε, παίρνει ελπίδα, διευρύνεται, δεν στεναχωριέται. Το αντίθετο της στεναχώριας ποιο είναι? Ευρυχωρία, μεγαλώνει, διευρύνεται. Να μην εστιάζεις συνεχώς στα δικαιώματά σου. Έγινε χαμός τα τελευταία 2 χρόνια με τον δικαιωματισμό. Χαμός γίνεται, τα έχετε ακούσει, δεν τα πω σήμερα. Έτσι. Γιατί είναι κακός ο δικαιωματισμός? Γιατί σε περιορίζει σε ένα στενό φάσμα εαυτού. Γι' αυτό είναι κακός, δεν είναι για κάποιον άλλο κακό. Δηλαδή εσύ είσαι δυστυχισμένος. Και κάνεις και άλλους δυστυχισμένους. Ναι, και ένα στοιχείο της ενηλικίωσης είναι του να διαχωρίζεις την απόλαυση, ικανοποίηση και χαρά. Η απόλαυση έχει να κάνει με την ψυχοσωματική ευχαρίστηση. Η ικανοποίηση έχει να κάνει με την επίτευξη των στόχων.
Η χαρά είναι πνευματικό γεγονός και διασχεσιακό. Χαρά είναι όταν δίνεις μέσα σε μια σχέση. Όταν παίρνεις στην απόλαυση. Πάρα πολύ σημαντικό άλλο. Μάθε να δράσεις, να υδρώνεις, να κοπιάζεις. Σήμερα το έχουμε ξεχάσει αυτό. Συγγνώμη που το λέω έτσι τώρα ευθέως. Αλλά ούτε υδρώνουμε, όλα ευκολάκια. Έτσι. Πατάς το κινητό, δηλαδή τα παιδιά μαθαίνουν όλα να τα έχουν εδώ, στο χέρι, εδώ. Κυριολεκτικά στο χέρι. Αυτό είναι κακό, είναι πολύ κακό, γιατί για να ερωτευθείς πρέπει να τεντωθείς προς το άγνωστο. Δηλαδή να κοπιάσεις. Ποιος έχει μάθει να κοπιάζει σήμερα? Κοπιάζουν τα παιδιά. Εσύ κοπιάζεις. Δουλεύεις, ναι, δουλεύεις. Μπράβο, δόξα τω Θεώ που δουλεύεις και έχεις δουλειά. Αλλά εσωτερικά κοπιάζεις. Ξέρετε τι είναι εσωτερική εργασία? Κόπος. Πολύ κόπος. Κανείς δεν κάθεται να γράψει. Κανείς δεν κάθεται να δει τον εαυτό του. Κανείς δεν κάθεται χωρίς τηλεόραση. Μόνος. Παρακολουθώντας τι γίνεται μέσα του. Γιατί θα θυμηθεί ποιος είναι. Και είναι κακό αυτό? Είναι πολύ κακό. Δεν είπαμε πριν? Άμα θυμηθείς ποιος είσαι, προχωράς προς την αλήθεια. Κανείς δεν θέλει να θυμηθεί. Δεν θέλει να ξυπνήσει ο άνθρωπος, καταλάβατε. Να είσαι, λέω, σε θέση να περνάς χρόνο δίχως νόημα. Το λέω συμβολικά αυτό φυσικά, έτσι. Νόημα τι σημαίνει? Δηλαδή, εμείς λέμε όχι, επίτευξη, αποτελεσματικότητα, ταχύτητα, επίγον, υπερεπίγον, όλα. Ναι ρε φίλε, αλλά όλα αυτά δεν σου αφήνουν χρόνο να κοιτάξεις λίγο μέσα τι γίνεται. Οπότε βρες λίγο χρόνο, δημιούργησε χρόνο. 24 ώρες τη μέρα, μισή ώρα τη μέρα. Δεν μπορείς να έχεις μισή ώρα τη μέρα. Ξέρεις, δεν προλαβαίνω. Έλα, στις τρίχες τώρα μεταξύ μας, προλαβαίνεις. Η άλλη έχει 3-4 παιδιά και προλαβαίνει μια ώρα τη μέρα. Πώς το καταφέρνει αυτό? Τι κάνει πλουτούμπες? 24 ώρες για εσένα, 24 για μένα. Εγώ πώς το καταφέρνω και εσύ δεν το καταφέρνεις? Κούνα τον κόλο σου πιο απλά και βάλε χρόνο. Μη φοβάσαι την αποτυχία. Για να μεγαλώσεις θα πρέπει να αποτύχεις. Είναι σημαντική η αποτυχία. Πάρα πολύ σημαντική. Επιτρέψτε στα παιδιά σας και σε αυτούς να αποτυχάνουν. Ό,τι έχω μάθει στη ζωή μου, δόξα τω Θεώ, το έχω μάθει από αποτυχίες. Από καμία επιτυχία μου δεν έμαθα τίποτα σημαντικό. Τίποτα απολύτως. Οι επιτυχίες μου με κάνουν πάντα χειρότερο. Πάντα χειρότερο. Οι επιτυχίες μου, προσέξτε. Αυτό που θεωρώ εγώ επιτυχίες μου, πάντα με κάνουν χειρότερο. Όλες οι αποτυχίες μου ήταν δώρα Θεού. Όλες. Ήταν δικές μου αποτυχίες. Όλες. Αλλά ήταν δώρα Θεού. Μη φοβάστε τις αποτυχίες. Δώρα Θεού είναι. Ο μόνος τρόπος να αφήσεις τον αρκισισμό κάτω είναι να αποτύχεις. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος σήμερα. Όλοι οι άλλοι τρόποι είναι ψεύτικοι. Αν αποτύχεις, έχεις μια πιθανότητα να δεις καθαρά ποιος είσαι. Αν φοβάσαι, λέω κάτι, να φοβάσαι τις συνεχείς επιτυχίες της ζωής σου. Αν φοβάσαι κάτι, να φοβάσαι τις επιτυχίες. Μόνο. Είναι χαρά να οριμάζεις και να μεγαλώνεις. Είναι πολύ μεγάλη χαρά. Θέλει κόπο, αλλά είναι χαρά. Γιατί δεν νοιάζει πια τόσο για τη γνώμη των άλλων. Όλοι σκιζόμαστε για τη γνώμη των άλλων, Όταν μεγαλώνεις, δεν νοιάζεσαι πολύ. Αν είσαι ένας 50, 60, 70, νοιάζεσαι για τους άλλους πολύ. Χαίστηκες με τα συγχωρείς σου. Καθόλου, τίποτα. Όταν είσαι έφηβος, όταν είσαι 20, νοιάζεσαι. Αν μεγαλώνεις, δεν νοιάζεσαι. Αν μεγαλώνεις ψυχικά εννοώ. Να απολαμβάνεις την απλότητα, να μην αναζητάς την τελειότητα σε ό,τι κάνεις. Αυτό είναι ωριμότητα. Αυτό είναι ωριμότητα, ναι. Δεν είσαι τέλειος, που θα γίνεις ποτέ. Μια χαρά. Ωριμότητα είναι να μην νιώθεις πια τόσο ντροπή ούτε άγχος. Και αυτό είναι ωριμότητα. Ούτε ντροπή ούτε ντροπή. Σας είπα, αν είστε κάτω στο πάτωμα, τι ντροπή να νιώσεις? Στο πάτωμα, κάτω. Τι, είσαι ένα ψοφίμι. Ψοφίμις. Κακό να είσαι ψοφίμι. Είμαι ψοφίμι. Αφού έχω το Χριστό, δόξα τω Θεώ, είμαι ψοφίμι. Ναι. Και τι έγινε, πού είναι το πρόβλημα? Υπάρχει Χριστός ή δεν υπάρχει? Να ξέρουμε τώρα. Γιατί αν υπάρχει Χριστός, τότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα που εγώ είμαι ψοφίμι. Προσέξτε. Αλλά αν λέω ότι είμαι χριστιανός και λέω ότι υπάρχει Χριστός και ταυτόχρονα έχω πρόβλημα που είμαι ψοφίμι, δεν βγαίνει εξίσωση. Κάτι απ' όλα δεν πιστεύω από όλα αυτά.
Αυτά για σήμερα και τώρα μπορείτε να αναλάβετε εσείς το λόγο. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ για την ομιλία. Ναι. Αυτό το να βρούμε τον εαυτό μας, το ακούμε πάρα πολύ. Αν κατάλαβα καλά, είναι ο προορισμός και το νόημα που είπατε. Να βρούμε τον εαυτό μας, που λέμε. Αν μπορούσα να μας πείτε δύο-τρία πράγματα. Ναι, νομίζω μίλησα γι' αυτό, αλλά συγγνώμη τώρα, εγώ θα μιλήσω από τη θέση τη δική μου, έτσι. Κοιτάξτε, εκείνο που είπα είναι ότι πιο απλά ότι σήμερα πιστεύουμε όλοι ότι τα πράγματα είναι σχετικά. Σε κάποιο επίπεδο ανεπαρκούς αυτογνωσίας, όντως τα πράγματα είναι σχετικά. Αλλά όταν θελήσεις πολύ και χάρη τη Θεό γνωρίζεις τον προορισμό σου, που είναι το να πλησιάζεις τον Χριστό ή να θέλεις να πλησιάζεις τον Χριστό, τουλάχιστον. Νομίζω ένα κομμάτι νοηματοδότησης του βίου έχετε από τη συνειδητοποίηση του πόσο λίγος είσαι μπροστά σε αυτόν τον δρόμο. Αυτό είναι ταπείνωση και αυτό είναι ταπεινωσία μαζί. Δηλαδή να συνειδητοποιώ κάθε μέρα πόσο πολύ λίγος είναι, απειροελάχιστος, και πόσο λίγο θέλω, και πόσο λίγο προσπαθώ, και πόσο πολύ φοβάμαι, και πόσο πολύ δεν πιστεύω, και πόσο πολύ δεν θέλω να αγαπήσω. Και να μην απογοητεύομαι. Έχει το νου σου στον Άρη και να ελπίζω. Αυτό είναι ο σκοπός της ζωής. Αυτό. Ο σκοπός της ζωής είναι του να έχει αν στη χάρη του Αγίου Πνεύματος, αλλά δεν ξέρω πώς μπορεί να την έχει αν δεν προηγηθεί αυτό που είπα. Καταλάβατε. Βεβαίως, παρακαλώ. Μας είπατε ότι φοβόμαστε να θυμηθούμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Εννοείται τι ήμασταν όταν κάναμε, ας πούμε, αμαρτίες, όταν ήμασταν πιο μικροί. Τι εννοείται με αυτό, ποιοι πραγματικά. Αυτό πολύ ωραία ερώτηση. Αυτό έχει πολλά επίπεδα ανάγνωσης και ερμηνείας. Πάρα πολλά επίπεδα. Ένα επίπεδο είναι αυτό που είπατε, ότι να φοβάμαι να βάλω το χέρι βαθιά σε ένα παρελθόν που είναι ζωντανό μέσα μου. Σχετίζεται με μια άγνωστη παιδική ηλικία ή βρεφική ηλικία και φοβάμαι ότι αν βάλω το χέρι βαθιά μέσα σε αυτό το πουγγί θα με δαγκώσει κάποιος σκορπιός. Και δεν το κάνω. Και λέω, άστο καλύτερα με σήμερα, κι άστο και για αύριο, κι άστο για μεθαύριο, και φτάνω στα 70-80, συν Θεό, και λέω, γιατί πονάει η καρδιά μου, γιατί έχω άγχος και αγωνία, γιατί φοβάμαι τόσο πολύ το θάνατο. Αυτό είναι ένα επίπεδο ανάγνωσης. Ένα άλλο επίπεδο ανάγνωσης είναι ότι η ενθύμηση, η ιερά ενθύμηση έχει να κάνει με τον προορισμό, δηλαδή γιατί ζω σε αυτόν τον κόσμο, γιατί ήρθα εγώ εδώ. Να φάω, ας πούμε, 10 πάστες, 10 λουκάνικα, 10 σπινάντερα, 40-100.000 ποτήρια γάλα, να πιω. Γι' αυτό ήρθα. Ποιος είναι ο προορισμός μου, να γίνω ποιος. Είμαι ποιος, εν δυνάμει. Το Ευαγγέλιο απαντάει σε αυτή την ερώτηση. Ξεκάθαρα. Οπότε, για μένα, το ύψος του επίπεδο ανάγνωσης της ιερής ενθύμησης είναι ότι εγώ δεν ήρθα μόνο για τα λίγα που μου λέει το εγώ μου σε αυτόν τον κόσμο. Είναι σημαντικά το να έχω καλές σχέσεις, το να κάνω οικογένεια, το να βρω μια καλή δουλειά, το να έχω φίλους, το να απολαμβάνω τη ζωή, το να έχω μια αυτογνωσία. Όλα είναι σημαντικά, όλα είναι πάρα πολύ σημαντικά. Όλα αυτά θέλουν αγώνα και κόπο. Αλλά το μεγαλύτερο λεπτό αγώνα, λεπτό κόπο, λεπτή ενέργεια θέλει εξωτερική δουλειά. Δηλαδή, το να συνειδητοποιώ αυτό που λένε οι ψυχολόγοι και οι ψυχαναλυτές, πώς το μεγαλύτερο κομμάτι του αυτού, το ασυνείδητο όπως το λένε,
είναι αυτό που καθορίζει τα νήματα της εσωτερικής μου ζωής. Αυτό είναι. Οι ψυχαναλυτές πολύ σωστά λένε ότι στον βαθμό που δεν το καταλαβαίνεις αυτό, δεν μπορείς να προχωρήσεις σε άλλο επίπεδο. Λέει ο μακαριστός πατέρας Σιμεών Κραγιόπουλος, κάποιες από τις ομιλίες του, ότι για τον Άγιο δεν υπάρχει ούτε συνειδητό, ούτε ασυνείδητο, ούτε προσυνειδητό. Το ψυχολογικό απαράτους του Φρόιντ δεν υφίσταται στον Άγιο. Γιατί ο Άγιος είναι αυτός που βιωματικά, εντελώς ρεαλιστικά, έχει σκύψει βαθύτατα στην εσωτερική του ζωή, έχει καταλάβει τη βαθιά του κατάγκια ενώπιον του Θεού και δεν έχει χάσει την εμπιστοσύνη του για μια στιγμή στο Θεό. Και αν την έχει χάσει, τι κάνει, την ξαναβρίσκει. Γιατί δεν εξαρτάται από τον ίδιο τίποτα. Αυτό το ξέρει ο Άγιος. Πονάει βαθιά που είναι λίγος και απ' την άλλη προχωράει. Είναι κατά μετά αυτά που είπα. Να πάρτε το μικροφωνάκι μου. Αν κάποιος έχει την υγεία αυτή στο εργασιακό του περιβάλλον, στο κοινωνικό περιβάλλον, είναι πάρα πολύ παιδιά. Πώς έχει κοινωνήσει, δηλαδή, τι πρέπει να κάνει, και θα το βλέπει αυτό. Είπατε για πολλά παιδιά. Είναι όλοι είναι παιδιά. Δηλαδή, για να βρει κάποια ανήλικα, στα 100 άτομα βρίσκει έναν ανήλικα. Μεταφορικά το λέτε. Ναι, μεταφορικά το λέω ότι αυτό που είπατε είναι και η εποχή που μένουμε στο φαίνεστε, στο εκφανικό και το διαπιστώνει κάποιος αυτό. Πώς πρέπει να βρει μια κοινωνία, Είναι δύσκολο, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Τώρα συνήθως κάτι που ένα συνάδελφος σε ένα βιβλίο που είχε πει παλιά, παλιό βιβλίο, είχε πει, λέει, όσοι πιστεύουν ότι παντρεύονται λέει, για να περάσουν καλά, δεν ξέρουν πώς γίνεται. Τι εννοούσε δηλαδή, ότι ο λόγος που παντρεύεσαι δεν είναι για να είσαι ευτυχισμένος, είναι για να είσαι παντρεμένος. Καταλάβατε. Το ίδιο δηλαδή, αυτό σκέφτεται, να το θυμίσατε έτσι σχετικά αυτό. Δηλαδή, ναι, σας καταλαβαίνω απόλυτα. Κοιτάξτε, να απαντήσω και πονηρά πάνω σε αυτό που λέτε. Όταν εγώ, ας πούμε, τώρα για τον Γρηγόρη, λέω, δεν λέω για εσάς, έτσι, μην παρεξηγηθούμε. Όταν ο Γρηγόρης λέει, παιδί μου πια, εγώ είμαι ενήλικας, όλοι οι άλλοι είναι παιδιά, ο Γρηγόρης, κάπου λίγο συναισθάνεται, συνειδήτως, ότι ο ίδιος είναι παιδί, αλλά έχει απαγορεύσει τον εαυτό του να είναι παιδί, το προβάλλει στους άλλους και τους βρίζει που είναι παιδιά. Και λέει, πώς θα ήθελα να είμαι εγώ γαϊδούρης σαν αυτόν εδώ. Πόσο θα ήθελα να είμαι γαϊδούρης, δεν είμαι, εγώ είμαι έντιμος άνθρωπος, είμαι καλός, δεν είμαι τόσο γαϊδούρης σαν κι αυτόν. Και θυμώνω τώρα, θυμώνω με το Γεράσιμο, ας πούμε, και λέω, και τι γαϊδούρη που είναι Γεράσιμο. Προβάλλω το ότι εγώ είμαι γαϊδούρη στο πρόσωπο του Γεράσιμου, του φίλου μου. Και τα έχω μαζί του. Και εγώ θυμώνω μαζί του. Και γιατί θυμώνω μαζί του, για να ξεχάσω και εγώ με το γαϊδούρη. Αυτό που σας είπα τώρα είναι ακριβώς ο μηχανισμός προβολής. Στο οποίο βασίζονται όλες τις σχέσεις πάνω στον μηχανισμό. Ρε, παιδί μου, άγιος θα γίνω εγώ με αυτή τη γυναίκα. Πού την βρήκα αυτή τη γυναίκα, δεν είναι ψήσει το ψάρι στα χείλη. Θα αγιοποιηθώ στο τέλος. Δεν λέμε, σκεφτόμαστε. Με αυτόν τον άντρα, Αγία. Αγία θα γίνουμε, τέτοιον άντρα. Θεέ μου, μόνο εγώ θα μπορούσα να έχω αυτόν τον άνθρωπο. Έτσι. Κάποια άλλη ερώτηση. Παρακαλώ. Θεωρείτε ότι πίσω από τις ψυχικές ασθένειες κρύβεται εγωισμός, υπέρμετρος και είναι η αιτία πολλές φορές. Πίσω από τις όλες τις ψυχικές ασθένειες ή διαταραχές κρύβεται υπέρμετρος εγωισμός. Νομίζω ο πατήρ Παΐσιος ο πατήρ Πορφύριος. Κοιτάξτε, νομίζω είναι λίγο γενίκευση αυτό να το πούμε για όλους τους ανθρώπους. Δηλαδή, είναι πολύ παραποντικό το θέμα των ψυχικών ασθενειών. Δηλαδή, θα ήμουν λίγο άδικος νομίζω να το γενικεύσω τόσο πολύ και να πω ότι για όλες τις ψυχικές ασθένειες είναι μόνο εγωισμός. Είναι τόσο πολλοί παράγοντες, δηλαδή σίγουρα παίζει ρόλο και ο εγωισμός, αλλά είναι και η παιδική ηλικία η δύσκολη. Είναι ότι αυτό που είπαμε πριν, ότι εγώ προσκολάμαι στην παιδική μου ηλικία, σίγουρα και έχω ναρκισσιστικά κατάλοιπα. Έχετε δίκιο σε αυτό.
Σίγουρα βοηθάει το να συνειδητοποιήσω πόσο εγωιστής είμαι και να πω, Κύριε, δώσ' μου μετάνοια. Βοηθάει πάρα πολύ, βεβαίως. Αλλά υπάρχουν, κοιτάξτε τώρα, και κάποιες καταθλίψεις και κάποιες σοβαρές ψυχιατρικές διαταραχές που οφείλονται και στα γονίδια, οφείλονται και στο περιβάλλον, έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να δουλέψουν θεραπευτικά και μπορούν να πάρουν μόνο φάρμακα. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν θέλουν να πάρουν φάρμακα και μπορούν να δουλέψουν μόνο θεραπευτικά. Ψυχοθεραπευτικά εννοώ. Δεν μπορούν να τα τσουβαλιάσουμε όλα μαζί. Σίγουρα το να συνειδητοποιεί κανείς ανά πάση στιγμή ότι να στρέφει η προσοχή προς τα πάνω του, να φύγει από το σφάλμα του άλλου και να πει εγώ τώρα που νιώθω έτσι με το φίλο μου το Γιάννη, ας πούμε, και με πλήγωσε, πόσο υπεύθυνος είμαι εγώ που νιώθω πληγωμένος. Αυτό έχει μεγάλη αξία, πολύ μεγάλη αξία. Αυτό για λίγο, έχετε πολύ δίκιο σε αυτό, σημαίνει ότι φεύγω, αποστασιοποιούμε λίγο από την ναρκισσιστική εκζήτηση του άλλου. Δηλαδή, πάω να είμαι ένα κακομαθημένο παιδί που η μάνα του δεν το τάισε καλά. Για λίγο αισθάνομαι ενήλικας, για λίγο, και αυτό το λίγο μπορεί να μου δημιουργήσει μια αίσθηση υγείας. Και να ηρεμήσω λιγάκι, να πω, έχεις και εσύ ευθύνη. Αν δεν ήσουν Γρηγόρη εγωιστής, δεν θα θυμώνεις με το φίλο σου. Ή να πω, θα κάνεις προσευχή για αυτόν που σε πλήγωσε. Για αυτόν που σε πλήγωσε θα κάνεις προσευχή. Πάρα πολύ σωστό αυτό. Προσευχή. Έτσι δαμάζεις τον εγωισμό σου. Με στεναχώρησε ο Γιάννης. Θα κάνω προσευχή για τον Γιάννη. Δώρο κάνω στον εαυτό μου, κάνω προσευχή για τον Γιάννη. Δεν κάνω στον Γιάννη δώρο, σε μένα κάνω δώρο. Θα τον βάλεις αυτόν. Ποιος, η πεθερά σου. Θα την έχεις πρωί μεσημέρι στην προσευχή σου, την πεθερά σου. Την οποία θες να σκοτώσεις, Αυτήν θα έχεις την προσευχή σου. Θα μου πεις, εύκολο είναι αυτό. Δεν είναι εύκολο. Εγώ δεν θέλω, θέλω να είμαι ειλικρινής, δεν θέλω να προσποιούμε. Παράτα μας τώρα. Παράτα μας από εκεί, ειλικρινής. Η ειλικρίνεια σε έφαγε. Κάνε μια προσευχή και ας μην την κάνεις με ειλικρίνεια. Εγώ σου λέω, αν την κάνεις 100 φορές την προσευχή, θα πιεις στο τέλος, θα μαλακώσει η καρδιά σου. Για την πεθερά σου. Θα μαλακώσει η καρδιά σου. Έτσι δεν είναι. Αλλά δεν θες να κάνεις. Λες τώρα, εγώ θέλω να είμαι ειλικρινής. Μας έφαγε η ειλικρίνεια, πολύ. Σας κάλυψα νομίζω. Ωραία. Παρακαλώ. Όχι, ένα λεπτάκι να ακουστείτε λίγο. Είπατε κάποια στιγμή ότι δεν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε κάποια συναισθήματα δύσκολα. Ας πούμε, όταν κάποιος φοβάται, επειδή έχει πονέσει στο παρελθόν, μην του ξανασυμβεί το ίδιο. Αυτό, πώς λέγεται, φυγοπονία ή προστασία? Αυτό είναι πολύ φυσιολογικό που λέτε, πάρα πολύ φυσιολογικό. Οι άνθρωποι είμαστε, φοβόμαστε πολύ σωστά. Είναι μηχανισμός άμυνας, αυτοπροστασίας. Είναι αυτό που λέγαμε στην αρχή της ομιλίας, τα επιβιωτικά πρότυπα. Δηλαδή, οι άνθρωποι, για να προστατευτούμε από το τραύμα, τι κάναμε, επινοήσαμε, φτιάξαμε αμυντικές θωρακίσεις, ψυχικές και σωματικές, για να μπορέσουμε να εμπεριέξουμε το τραύμα, να μπορέσουμε να αποκλείσουμε την πιθανότητα να επανατραυματιστούμε. Αυτό είναι υγιέστατο, δεν είναι κάτι κακό. Απλά όταν οι θωρακίσεις παγιωθούν σε πολύ μεγάλο βαθμό και όλο μας το εγώ περιοριστεί στο να ταυτίζεται με τις αμυντικές θωρακίσεις, τότε ξεχάσαμε ποιοι είμαστε. Αυτό είναι πολύ σοβαρό πρόβλημα και θέλει ψυχοθεραπεία. Αυτό ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ. Είπατε ότι όταν φοβόμαστε να μεγαλώσουμε, να τελειωθούν σχετικά με τις σχέσεις και τις
Είναι πάρα πολύ σωστή ερώτηση. Είναι πάρα πολύ σωστή ερώτηση. Ναι, ακριβώς αυτό είπαμε πριν, όταν είπαμε αναπτυξιακό τραύμα, ακριβώς αυτό εννοούσα. Ότι πάρα πολλοί άνθρωποι, επειδή δεν είχαμε ούτε αρκετά καλές μητέρες και πατεράδες, αναγκαστήκαμε, ας πούμε, να πάρουμε φροντιστικό ρόλο. Αυτό είναι τραυματικό. Ένα παιδί να πάρει γονεϊκό ρόλο είναι τραυματικό. Γιατί το παιδί πρέπει να είναι παιδί, δεν πρέπει να είναι γονέας. Αν λοιπόν κάποιος έχει μπει στη θέση του γονέα από πολύ μικρός, αυτός ο άνθρωπος έχει ταυτιστεί, μπορεί να δημιουργεί ένα προσωπείο ψευδές. Αυτό λέγεται ψευδής εαυτός. Ένα κομμάτι του ψευδούς εαυτού είναι κάποιος ο οποίος έχει αποκοπεί από τα συναισθήματά του και από την υγιή επιθετικότητά του ή από τη σεξουαλικότητα και έχει επενδύσει όλη την ενέργειά του στο να θεραπεύει ή να φροντίζει τους άλλους. Από τη μία, με αυτό αισθάνεται ότι έχει νόημα η ζωή του, είναι ένας οικείος ρόλος που τον έχει παίξει στο παρελθόν. Από την άλλη όμως έχει παραμείνει στο ασυνείδητο, δηλαδή στη σκιώδη πλευρά, έχει παραμείνει ο αληθινός εαυτός. Κομμάτια του αληθινού εαυτού μπορεί να μην είναι ευχάριστα στον ίδιο. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι μια επιθετικότητα, ένας θυμός μεγάλος για τους γονείς του. Αυτά πρέπει να δουλευτούν ψυχοθεραπευτικά. Ο συγκεκριμένος άνθρωπος έχει ανάγκη ψυχοθεραπείας. Στην ψυχοθεραπεία, αν υπάρξει μια καλή θεραπευτική σχέση, στην πορεία, σιγά-σιγά κάποιος, εκτονώνοντας τα συναισθήματα αυτά, μέσα σε ένα υγιές προστατευτικό πλαίσιο θεραπευτικό και εμπεριέχοντας τα, ώστε να μην, και μπορώντας να τα εμπεριέξει χωρίς να διαλυθεί, αποκτά μια ασφάλεια που να μπορεί να τα χειριστεί και με τους γονείς του και με άλλους ανθρώπους μετά, τα ίδια συναισθήματα. Μαθαίνει μέσα από τη θεραπεία να μην είναι μόνο γονεϊκός ο ρόλος του στους άλλους. Δηλαδή μαθαίνει αυτό που είπαμε πριν, σαν να αυτοφροντίζεται. Όταν κανείς μαθαίνει να αυτοφροντίζεται, δηλαδή να βγει από τον αποκλειστικά γονεϊκό ρόλο των γονέων, αισθάνεται πιο δυνατός. Αυτό λέγεται ένα πιο δυνατό εγώ, ένα πιο αληθές εγώ. Και αφού είναι πιο δυνατός, μετά μπορεί να φερθεί στους γονείς του από την πλευρά ενός αληθούς εαυτού. Όχι από την πλευρά του ψευδούς εαυτού που θέλει μόνο να φροντίζει. Δηλαδή πιο απλά μπορεί στους γονείς του να αρχίσει να επικοινωνεί και συναισθήματα που δεν θα τον κάνουν επιθυμητό. Απέναντι από τους γονείς του είναι επιθυμητό. Δηλαδή μπορεί να τσουγκρίσει τα αυγά, πώς να το λέμε. Δηλαδή. Γιατί τα παιδιά αυτά φοβούνται να τσουγκρίσουν τα αυγά. Το παίζουν καλά παιδιά γενικά. Καλά, στο τέλος εμφανίζουν συμπτώματα. Όταν περάσει την ψυχοθεραπεία, δεν είναι τόσο καλό παιδί. Αρχίζει να πειραματίζεται με άλλες συμπεριφορές πιο ανεπιθύμητες ή πιο επιθετικές και βλέπει που τον παίρνει. Δηλαδή βλέπει ότι τον παίρνει κάτι παραπάνω. Είναι αυτό που λέμε ότι αρχίζει να βάζει όρια στους γονείς του, στην κοινή ψυχολογική γλώσσα. Όρια σημαίνει ότι αρχίζουν να γνωρίζουν τα δικά μου όρια. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να γίνω καραμουρτζούνης, ας πούμε, σε όλο τον κόσμο. Γιατί αυτό, ξέρετε, πολλές φορές σχηματοποιείται από το μανδύα της θρησκευτικότητας. Δηλαδή, λέει κάποιος τώρα, εγώ είμαι πολύ καλός, με αγαπάει ο Θεός, φροντίζω τους γονείς μου κλπ. Ενώ είμαι ένα παιδί γονεοποιημένο. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι λέω. Γονεοποιημένο. Δηλαδή, αν μπορούσα θα τους σκότωνα, ρε παιδί μου, αλλά τώρα για να μην πει ο Θεός κάτι, θα τους αφήσω να ζήσουν και σήμερα. Το λέω χιουμοριστικά για να ακούσετε τι λέω, έτσι. Δεν το λέει έτσι, μακάρι να το έλεγε. Θα ήταν σε πολύ καλό επίπεδο, ο συγκεκριμένος. Δεν το λέει έτσι, ούτε καν περνάει το μυαλό του, ούτε καν περνάει. Η επιθετικότητα, κακώς νομίζουν μερικοί ότι από την ορθόδοξη ψυχοθεραπεία έχει δαιμονοποιηθεί. Είναι πολύ μεγάλο λάθος αυτό. Πολύ μεγάλο λάθος. Ο ίδιος ο Χριστός ήταν επιθετικός, υγιός, όταν έπρεπε, με διάκριση. Δεν είναι δαιμονοποιημένη επιθετικότητα, είναι υγιέστατο ανθρώπινο συναίσθημα. Είναι ενόρμηση, υγιέστατη. Αν δεν ήσασταν επιθετικοί, δεν θα ζούσατε σήμερα, να σου το πω έτσι τόσο απλά. Αν δεν είχατε καμία διεκδικητικότητα και επιθετικότητα, θα ήσασταν πεθαμένοι ήδη. Το άριο για να γομιλοποιηθεί από το σπερματοζωάριο χρειάζεται μια κινητικότητα, δηλαδή μια διεκδικητικότητα. Το πιο δυνατό σπερματοζωάριο γονιμοποιεί το άριο, στο πω τόσο απλά. Το πιο δυνατό κερδίζει. Είναι κακό αυτό, δεν θα υπήρχε ζωή καν. Γιατί έχουμε δαιμονοποιήσει εμείς οι χριστιανοί την επιθετικότητα, για ποιο λόγο? Είναι πλάνη μεγάλη αυτή.
Μεγάλη πλάνη. Καλός χριστιανός δεν σημαίνει σκύβω το κεφάλι, μαλακοφέρνω. Δεν σημαίνει αυτό. Δεν σημαίνει αυτό. Είπαμε ότι είμαι μαλάκας, αλλά όχι έτσι, Λοιπόν, δεν σημαίνει αυτό, όχι. Δεν σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι ξέρω πότε, ποιος, τι. Μεγάλη αρετή διάκριση. Αλλά για να μάθω και να είμαι διακριτικός, πρέπει να πειραματιστώ με εκδοχές του εαυτού μου, οι οποίες δεν είναι πολύ σαφείς. Δηλαδή δεν ξέρω εγώ τον εαυτό μου. Ξέρετε, η μεγάλη ιδέα μας έφαγε. Έχουμε πολύ μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μας. Είτε είμαστε κακοποιημένοι, είτε είμαστε θύτες, πολύ μεγάλη ιδέα για τον εαυτό μας. Για μένα λέω τώρα, δεν λέω για εσάς, έτσι. Μεγάλη ιδέα. Πολύ μεγάλη ιδέα. Πολύ μεγάλη. Λέμε μετά οι άθεοι. Ποια άθεοι? Άθεος δεν υπάρχει. Ο άθεος πιστεύει απλά ότι είναι ο ίδιος ο Θεός. Έχει κάνει δηλαδή ταυτότητα που λέει είμαι ο Θεός ο ίδιος. Απλά εμείς που ας πούμε θρησκεύουμε λιγάκι, αφήνουμε μια πιθανότητα να μην είμαστε εμείς Θεοί. Μια πιθανότητα αφήνουμε. Τώρα μιλάω για βιωματικά, σωστά έτσι, γιατί τι λέμε, άλλα λέμε. Λέμε εγώ, ο Χριστός είναι ο Θεός. Αλλά κάθε μέρα βρίσκω ότι εγώ είμαι ο Θεός. Κάθε μέρα λέω ότι εγώ είμαι ο Θεός στον εαυτό μου. Ποιος έχει δίκιο τελικά? Είμαι τελικά ο Θεός ή δεν είμαι? Τα θύματα λοιπόν, τα θυματοποιημένα παιδιά, παίζουν το ρόλο του Θεού. Αυτός είναι ψευδής σε αυτός. Λένε δηλαδή, καλό παιδί, θα φάω και λίγα ψίχουλα από το τραπέζι. Πονηρός ο βλάχος, καταλαβες. Θα μου δώσουν και κάτι, μωρέ. Δεν θα τρώω μόνο καρπαζιές, θα φάω και κάτι. Θα τσιμπήσω και κανένα κόκαλο. Θα τσιμπήσεις κόκαλο, αλλά δεν θα μάθεις ποιος είσαι. Και... είναι πρόβλημα αυτό. Είναι πρόβλημα γιατί δεν είμαστε αυτό που νομίζουμε ότι είμαστε. Γι' αυτό είναι πρόβλημα. Γιατί σωτηρία σημαίνει ολοκλήρωση. Δεν σημαίνει καλό παιδί σωτηρία. Ολοκλήρωση τι σημαίνει? Όλους εδώ τους εμπεριέχω. Συμπερίληψη είναι η ολοκλήρωση. Σωτηρία είναι ολοκλήρωση. Δεν αφήνω τίποτα απ' έξω. Αυτό είναι η σωτηρία. Αυτό πρέπει να συμβεί αρχετυπικά σε ένα εσωτερικό επίπεδο για να συμβαίνει και εξωτερικά. Γι' αυτό είπα ότι είναι μέγιστο έγκλημα η λύθη. Η λύθη, το αδείο της αλήθειας, είναι μέγιστο έγκλημα. Έγκλημα. Κατά της ιστορίας της ανθρωπότητας. Γι' αυτό πρέπει να θυμάμαι ποιος είμαι. Κάθε στιγμή. Δεν έχω χρόνο για χάσιμο. Δεν έχω χρόνο. Καλησπέρα και από μένα. Εδώ δεν θα αριστερά σας. Ήθελα να ρωτήσω σε σχέση με την πειθαρχία, μπορεί να την έχουμε κάποιες φορές ή του έννους του εαυτού μας πράγματα, αλλά μερικές φορές μπορεί να χανόμαστε. Εμείς είναι στο φαγητό κάποιοι, κάποιος ρωτήσει στο τόλες, είναι διάφορα από αυτά και τα κάνουμε. Εκεί πώς μπορούμε να το φτιάξουμε αυτό το κομμάτι? Μόνο 10 μελομακάρονα τη μέρα. Μόνο 10 μελομακάρονα. Στο 11ο κόβομαι. Θα μιλάω στο διατολόγος, Κοιτάξτε τώρα. Γιατί χανόμαστε. Πολύ ωραία ερώτηση. Τώρα αυτή η ερώτηση μπορεί να γίνει ομιλία μόνο για αυτή η ερώτηση που είπατε. Είναι πολύ ωραία ερώτηση. Εντάξει, τώρα επιγραμματικά μόνο έτσι να πω κάτι. Κοιτάξτε, χανόμαστε γιατί δεν έχουμε ούτε αυτοσυνειδησία ούτε ενθύμηση. Γιατί ξεχάσαμε ποιοι είμαστε και δεν θέλουμε να θυμηθούμε κάθε μέρα. Δηλαδή, να το πω πιο απλά. Αν εγώ κάθε μέρα άκουγα τις φωνές μέσα μου, ησύχασα, έβρισκα ηρεμία με τον εαυτό μου και τα πήγαινα καλά με τον Γρηγόρη, θα έλεγχα πόσο μελομακάρονα θα φάω σήμερα. Καταλάβατε. Έχω παρατηρήσει ότι όταν δεν είμαι καλά, δηλαδή ότι δεν έχω σχέση ζωντανή με τον εαυτό μου, ενσυνείδητη, τρώω 10 κουραμπιέδες. Όταν είμαι ήρεμος, δηλαδή όταν κάνω αυτά που το σώμα μου και η ψυχή μου χρειάζονται για σήμερα, όχι περισσότερα, όχι αυτά που ταυτίζονται με τις προσδοκίες ενός ψευδούς εαυτού, τότε τρώω 2 μελομακάρονα ή κανένα. Άντε και ένα κουραμπιέ ακόμα. Μέχρι εκεί. Σας απάντησα. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Συγχωρέστε με, θέλετε να ξεκουραστείτε. Θέλετε να ξεκουραστείτε. Να ξεκουραστώ. Ναι. Εγώ μπορώ να μιλάω μέχρι αύριο, αλλά θα σας κουράσω εσάς. Εγώ θα σταματήσουμε. Γιατί η υπερφαγία έχει να κάνει με όλο το ψυχικό, εσωτερικό μας. Πολύ σωστά. Ναι, πολύ σωστά. Και σε
εξάρτηση, με μια εξάρτηση, με μια νεπολική διαταραχή, παράδειγμα. Εντάξει, αυτό είναι τώρα εξειδικευμένο που λέτε, δεν μπορώ να απαντήσω έτσι γενικά, αλλά εκείνο που σίγουρα όλα τα ψυχοσωματικά συμπτώματα και τα αυτοάνωσα και κάποιες ψυχιατρικές διαταραχές, όλα αυτά συνδέονται με, όπως είπαμε, τα πρώιμα τραύματα, αλλά και με το ότι αυτά δεν έχουν γίνει αντικείμενο επεξεργασίας ποτέ. Καταλάβατε. Δηλαδή, ένας παχύσαρκος άνθρωπος ή ένας πάρα πολύ αδύνατος, δηλαδή που δεν τρώει ποτέ, αυτοί οι άνθρωποι πάσχουν σε ψυχικό επίπεδο. Δεν πάσχουν τόσο σοβαρά όσο για να νοσηλευτούν, για παράδειγμα, όχι τόσο σοβαρά, αλλά το ρίχνουν κάπου. Δηλαδή, όποιος το ρίχνει κάπου, ένας παίζει, ας πούμε, χαρτιά. Πίνει πολύ. Τρώει πολύ. Το πολύ, όταν κάνεις κάτι πάρα πολύ, σημαίνει ότι προσπαθείς να υπεραναπληρώσεις ένα ψυχικό κενό. Το φαγητό ειδικά το φαγητό επειδή σχετίζεται με την πρώιμη ανάπτυξη και είναι συμβολικά με την ικανότητα του ανθρώπου να προσλαμβάνει ψυχική πληροφορία από τη μητέρα, γιατί όλοι οι άνθρωποι γεννηθήκαμε και πίνουμε γάλα από τη μητέρα. Δηλαδή, ο τρόπος να σχετιζόμαστε με ένα ανθρώπινο τη μητέρα μας είναι μέσω του γάλακτος. Δηλαδή, η μητέρα δεν προσφέρει μόνο γάλα, προσφέρει και σώμα. Δεν προσφέρει μόνο σώμα, προσφέρει και ψυχή. Δεν προσφέρει μόνο ψυχή, προσφέρει και διαθεσιμότητα. Εγώ παίρνοντας γάλα λίγο πολύ μέτρια, δεν πεινάω μόνο για το γάλα, πεινάω για όλα τα συμβολικά περιεχόμενα του γάλατος. Γι' αυτό λέει η Παναγία, εξίστρεει μέλι και γάλα. Δεν λέμε για την Παναγία. Εξίστρεει μέλι και γάλα. Τι σημαίνει μέλι και γάλα? Μέλι σημαίνει η Παναγία. Δεν είναι η μητέρα μας, γιατί μας δίνει μόνο την επιβίωση το γάλα, μας δίνει και μέλι. Τι είναι το μέλι? Τη χαρά της ζωής που είναι ο Χριστός. Μας τα δίνει όλα η Παναγία. Η Παναγία είναι η προτύπωση της μητέρας, που θα έπρεπε να είναι έτσι μια μάνα. Θα μου πεις πώς να γίνει, εντάξει, αυτό είναι άλλη ιστορία, που δίνει μέλι και γάλα. Αυτό είναι η Παναγία μας. Ό,τι δηλαδή δεν μπορεί να δώσει μια φυσική μητέρα, το δίνει η Παναγία. Γι' αυτό την έχουμε έτσι την Παναγία μας. Είναι η βαθύτατη, ύψιστη προτύπωση της μητέρας. Μέλι και γάλα. Γλυκύτητα ζωής, αγάπη και ταυτόχρονα τι? Επιβίωση. Και θα ζήσεις και θα είσαι και χαρούμενος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους για την υπομονή σας. Δεν καθίστε. Να σας ευχαριστήσω πραγματικά. Μου έκανε εντύπωση ότι ο τίτλος, όταν σας είπα στο email, γράψατε «Θέλεις» και ήταν το «θες». Το «θέλεις» λοιπόν νομίζω ότι είναι το σημαντικότερο που εγώ θέλω να κρατήσουμε όλοι μας. Εγώ πρώτον και όλοι σας. Δεν υπάρχει μεγαλύτερο πράγμα από το «θέλω». Το «θέλω» σημαίνει ότι πρέπει, μπορώ, και είναι το σημαντικότερο πράγμα για να σταθεί ένας άνθρωπος στην αποστολή του. Άνθρωπος, πολύ σημαντικό πράγμα. Εγώ το είχα πει στην Κυριακή, δεν θα σκεπτόμενα όλα, γιατί είμαστε σκεπτόμενα όλα, και αυτό πρέπει να το κάνουμε. Δηλαδή να σκέφτομαι αυτό που είπα και νωρίτερα, να βρω τον εαυτό μου. Το δεύτερο λοιπόν ήταν η γλυκύτητα στο τηλέφωνο που σας κάνει σαν νωρίτερα, που μου λέτε ερχόμαστε κοντά σας. Μου έκανε ο γλυκύτατος τρόπο να το είπατε. Λέω ότι περιμένουμε έναν άνθρωπο μέλη. Και σας ευχαριστώ. Και ξύδι. Λοιπόν, και νομίζω ότι σας ευχαριστήσαμε γιατί ήρθαμε να ακούσουμε. Είπατε πριν από λίγο να μάθουμε να ακούμε. Και εγώ διαπίστωσα ότι όλοι εμείς ήρθαμε να σας ακούσουμε. Οπότε πρέπει να είστε χαρούμενοι. Αυτό είναι πολύ μεγάλη ευλογία. Ήθελα να σας ευχαριστήσω και εγώ πάρα πολύ. Για αυτά τα δύο που είπατε, το ένα είναι το ξέχασα και λυπάμαι πολύ που το ξέχασα. Αν δεν φάνηκε στην ομιλία, το πιο σημαντικό είναι αυτό που είπατε εσείς. Το πιο σημαντικό είναι αυτό που είπε ο Πάτερ, το θέλεις να μεγαλώσεις. Τα είπε όλα. Αυτή την ερώτηση είναι η πιο σημαντική ερώτηση. Δεν την κάνουμε σήμερα την ερώτηση. Ο καθένας πρέπει να ρωτήσει αυτή την ερώτηση. Θες να μεγαλώσεις? Ο Χριστός μας αφήνει ελεύθερος. Μη σε άλλοι. Προσέξτε το αυτό. Είμαστε απόλυτα ελεύθεροι. Δεν θέλω να μεγαλώσω. Θα υποστείς τις συνέπειες.
Θες να μεγαλώσεις, δεν θέλω να μεγαλώσεις. Πάλι από αυτές τις συνήθειες. Εξαρτάται λοιπόν τι κόστος θα πληρώσεις. Και το ότι ακούτε σημαίνει ότι είσαι καλή υποδοχής. Ένας καλός υποδοχέας, κατά την ταπεινή μου άποψη, έχει πιθανότητες να μάθει να θέλει. Γιατί δεν μπορεί κανείς να ακούει αν δεν θέλει. Καταλαβαίνετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μας είπατε πολλά για τα παιδιά. Εμείς στην Εκκλησία λέμε την φορά ότι ο Χριστός είπε να γίνεται σαν τα παιδιά. Δεν είπε να μείνετε παιδιά. Και μου άρεσε που το είπατε κι εσείς, γιατί αυτός είναι ο σκοπός μας. Τα παιδιά, εγώ πολλές φορές το λέω στο σας εξοπολογίστε. Έχουν την ιδιότητα, την ακακία. Δεν είναι κακό. Μπορεί να ακούγονται, να κλέβουν μεταξύ τους, να κατηγορεί το ένα παιδί το άλλο, αλλά μετά παίζουν μαζί. Δεν έχουν κακία. Αυτό θέλει ο Χριστός, ο Θεός, να κρατήσουμε. Να μας επιτρέψετε λοιπόν να χρησιμοποιήσουμε, να αξιοποιήσουμε κάτι που το κάνουμε όλοι και εσείς μαζί και εμείς, την μετάνοια. Για να μετανοήσει κάποιος, πρέπει να τα δει με το μέσα. Άρα λοιπόν εμείς το κάνουμε, προσπαθούμε να το κάνουμε, αυτό που μας είπατε, να συζητήσουμε με τον εαυτό μας. Και πολύ χαίρομαι ότι όλα αυτά συμβαδίζουν. Απλά μερικές φορές δεν τα κάνουμε σωστά. Γι' αυτό μας μένουν τα προβλήματα. Αν το ψάξουμε καλά το μέσα μας, είναι αυτό που είπαμε, τα γράφουμε. Βλέπετε τι είχε γράψει ο Θεός τον ακόμα πιο πέρα. Τότε βρίσκω το κακό μου αυτό, το βγάζω έξω και λέω ότι ναι, είμαι ο χειρότερος. Όχι ταπεινολογώντας, για να μπορέσω να σταθώ με ηρεμία κάτω στο πάτωμα, όπως είπα. Έτσι λοιπόν, αν αξιοποιήσουμε αυτή την εσωτερική κατάσταση που έχουμε, μάλλον μου έλεγε ο πατήρ Παΐσιος, ο Άγιος Παΐσιος, παιδάκι λοιπόν, και μου έλεγε να μιλάς με τον εαυτό σου. Και μου το θυμήσατε πολύ αυτό. Μου έλεγε να προσέχεσαι. Και όταν προσευχόμουν το βράδυ, έλεγα και εγώ, κοίταξε σήμερα έκανες αυτό, έκανες εκείνο. Το κάνουμε όλοι σας αυτό. Προσευχόμουν το κάνουμε όλοι μας. Άρα τα βρίσκουμε με τον εαυτό μας. Εάν πάρουμε και το θέλω, κάνουμε μια καινούργια αρχή κάθε μέρα, κάθε στιγμή. Και μπορώ και να το προσδοκίζομαι μόνο. Ευχαριστούμε λοιπόν για τη δωρεάν. Έχετε ακούσει που λέμε δωρεάν, ελάβετε δωρεάν, ότι η μεγάλη πηγή των ιερέων. Όλοι λένε, άντε δωρεάν, ελάβετε δωρεάν τότε. Αυτή είναι η δωρεάν. Η δωρεάν που σας έδωσε ο Θεός, που μας τη δώσατε. Η δωρεάν που έχουν εμείς οι ιερείς και τη μεταδίδουμε σε εσάς. Αυτή είναι η δωρεάν. Το άλλο είναι χρήματα. Αυτή είναι η δωρεάν. Σας την έδωσε ο Θεός και πλουσιοπράγματα την χαρίζετε σε εμάς, την μοιράζεστε μαζί μας. Και σας ευχαριστούμε και γι' αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο. Και τον Γεράσιμο και τον Γιώργο που ήρθαν να μικροσκοπήσουν απόψε αυτή την όμορφη ομιλία για να μπορέσουμε και ο κ. Βασιλιάδης και εμείς να την αναπτύσσουμε, να την δουν κι άλλοι και θα την κάνετε στην καλύτερη ποιότητα που μπορείτε. Γιατί αξίζει, όχι για μας, αλλά για την ποιότητα του λόγου. Και αυτά νομίζω δεν έχω άλλο να σας πω. Απλά μια μικρή υπενθύμηση, επειδή είναι ημέρες αγάπης. Είναι η αγάπη του Θεού προς τον άνθρωπο. Έρχεται ο Θεός εδώ στη γη για μας, από αγάπη έρχεται, όχι από υποχρέωση. Έτσι και εμείς λοιπόν αυτές τις μέρες μοιραζόμαστε την αγάπη μας για τους ανθρώπους. Είναι οι μέρες του Ιεράρχου της αγάπης. Θα υπάρχει για αυτόν τον λόγο έξω που πόντι για τον ένα ψάχνος. Όποιος θέλει μπορεί να το πάρει το πόντι. Και υπάρχει και κέρασμα. Νομίζω ότι και αυτό είναι συμπατικό να έχει ένα σκατάκι. Έτσι να γλυκαθούν μια μέρα μακάρι. Δεν έχουμε τώρα κέρασμα. Από ένα, φαντάζομαι από ένα. Δεν τα είπαμε σε κάθε καθένας όσους θέλετε. Ευχαριστώ πάλι, σας ευχαριστώ όλους. Καλά Χριστούγεννα.